Σκασμός! Σκασμός είπα! Είστε όλοι μέσα! Όποιος μπει κατά τη διάρκεια του μαθήματος θα πάρει μηδέν! Λοιπόν... Όποιος συνεχίσει να κάνει φασαρία θα αποβληθεί από την αίθουσα! Δεν θέλω γέλια! Δεν θέλω συζητήσεις και μην ακούσω κινητά, γιατί... Λοιπόν, αρχίζει το μάθημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Τροϊκό πόλεμο. Ο Τροϊκός πόλεμος είναι ο αρχαιότερος πόλεμος που αναφέρεται σε γραπτό κείμενο. Από τον Όμηρο, με πολλές ανακρίβειες βέβαια, διότι ο Όμηρος είναι το γκαβός και έγραψε ό,τι άκουσε και ό,τι του κατέβηκε στην κλάβα. Οι πλέον πρόσφατες αρχαιολογικές ανακαλύψεις απέδειξαν μια μεγάλη αλήθεια. Ο Τροϊκός πόλεμος δεν έγινε ποτέ, χάρη σε δύο ενάρετες ελληνοπούλες, την Πευκίδα και την Ελίτσα. Η Πευκής είναι το εξαδέρφη της ωραίας Ελένης. Δεν είναι το τόσο όμορφη βέβαια, αλλά είναι το ενάρετη. Και τι μετράει στον άνθρωπο, αγαπημένα μου παιδιά, ομορφιά ή αρετή? Ερώτηση κρίσεως. Όποιο παλιόπαιδο απαντήσει ομορφιά, θα πάρει μηδέν. Λοιπόν, ακούω. Ομορφιά ή αρετή? Η αρετή φυσικά, αγαπημένα μου παιδιά. Άριστα 10. Διότι η ενάρετη Πευκίδα μπορεί να θεωρείται λίγο ασχημούτσικη, μπορεί να την κορόιδευαν, μπορεί να γελούσαν πίσω από την πλάτη της, αλλά αυτή έκανε στους Έλληνες το μεγαλύτερο καλό. Και εκείνοι, αντί να την τιμήσουν, πιάνουν και βαφτίζουν τα κορίτσια τους με το όνομα της Ελένης, της Καραπουτανάρα, συγγνώμη για την έκφραση. Άσχημα θα ακουγόταν το όνομα Πευκίδα αντί για το Ελένη. Πευκίδα Μενεγάκη, Πευκίδα Τσαλιγοπούλου, Πευκίδα Γλύκα Τζερβελέρ. Όσο για την Ελίτσα, αυτή ήταν δούλα της Ελένης. Θεραπενίδα το έλεγαν τότε, αλλά στην ουσία δουλάρα ήταν η δύσμητη. Μεσόκοπη γυναίκα φανταστείτε και έπρεπε κάθε τρεις και λίγο να γονατίζει και να σκύβει για να λιμάρει και να βάφει τα νύχια της κυράς της. Ήρθε η ώρα, αγαπημένα μου παιδιά, να αποκατασταθούν αυτές οι αδικημένες ηρωίδες, να ανέβουν στο βάθρο της αιωνιότητας και να λάμψει επιτέλους η αλήθεια. Γιατί στην πραγματικότητα τα γεγονότα έγιναν ως εξής. Όλα ξεκίνησαν από τους θεούς. Μια όμορφη αρινή ημέρα, εκεί, στην καταπράσινη πλαγιά του Ολύμπου. Φύγε! Φύγε, με τυρατά! Φύγε, να μην σε βλέπω στα μάτια μου! Και εγώ είμαι η κερατού! Γιατί σε λέω κερατά! Αγάπη μου, κορίτσι μου, μπεμπέκα μου! Μην ξαναπείς μπεμπέκα! Άμα σε πω κολόγρια θα θυμώσεις περισσότερο! Κολόγερος είσαι εσύ! Και δεν θέλεις να το καταλάβεις κιόλας! Παριστάνεις τον κόμενο, ενώ σου έχει γίνει σε σταφίδα κορυφιακή το εργαλείο! Δεν το χρειάζομαι να είναι πανταντούρο, γιατί είμαι αρχηγός των θεών και έχω βρει άλλους τρόπους για να γονιμοποιώ τις νητές! Για την Λίδα μεταμορφώθηκα σε κύκνο. Αλλά τι κύκνος? Ένα πουλί μεγάλο με προσάντα μηδαμινά. Μου το είπε και η ίδια. Από πουλί μεγάλο, από πουλάκι τίποτα, μου είπε. Ζηλεύεις, γι' αυτό με κακολογείς. Να δεις τι μου είπε η άλλη, η Δανάη, που μεταμορφώθηκες σε χρυσή βροχή για να την πάρεις. Περίμενα να πέσει καμιά στροπή, μου είπε, αλλά έμεινα στο ψηλόβροχο. Ξεφτύλα. Άμα κοντάς, ρώτα την τελευταία να σου πει τις επιδόσεις. Η τελευταία είναι το μεγαλύτερο τσουλί από όλες. Σε όλους υποκρίνεται ότι δίθεν τη βρίσκει μαζί τους για την επαγγελματία σπόρνη. Όχι δα, επαγγελματίας θεά είναι, η πιο δημοφιλής από όλες. Μην την υποστηρίζεις, γιατί θα σου σπάσω το κεφάλι. Πατέρα Δία, τι φωνές είναι αυτές? Κάσε και εσύ μωρή, κουκουβάγια. Ακούτε πως με λέει πατέρα? Πήγαινε μέσα, Αθηνούλα μου. Το παιδί το έρμα, μωρέ, τι σου φταίει? Θα σε σκοτώσω, βρε κάθαρμα. Θα σε στραγγαλίσω. Μα γιατί τόσο κακό? Για χαρατά. Γι' αυτό. Καλημέρα. Κακιά σου μέρα και ψυχρή. Στραβώ ξύπνησες, γλυκιά μου. Καλημέρα, Αθηνούλα.
Ήσουνα με τον παπά. Ναι, με τον γεροσαλιάρι, τον ξεκούτι. Παρατήσανε το χορό των θεών και το ιεροσυμπόσιο για να πάνε να βγάλουν τα μάτια τους. Αλήθεια λέει πατέρα, Δία. Όχι πουλάκι μου, με ζηλεύει παθολογικά. Δεν θέλει να πει την αλήθεια μπροστά σου. Βρε, είσαι θεός εσύ, είσαι θεός. Τι παράδειγμα θα δώσεις στους ανθρώπους. Το καλύτερο. Όλοι να ξενοπηδήσουν θέλουν. Σκάσε συνυμφίδια. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Δεν θα ξαναξενοπηδήσω πια. Το ορκίζομαι στους θεούς. Ποιους θεούς βρε ηλίθιε, αφού εμείς είμαστε θεοί. Πρέπει να υπάρχει και κάποιος πιο πάνω από εμάς. Γιατί αλλιώς δεν τα γερνούσα. Και εσύ δεν θα έκανες μπότοξ. Φύγε, εξαφανίσου μου μάρμα, δεν σε βλέπω, φύγε. Καλά, καλά αγάπη μου, καλά. Αρκεί να μην μου συγχύσεις, ό,τι θέλεις εσύ. Σκύλα! Σκύλα! Ποια είμαι σκύλα, ρε κάθαρμα! Όχι! Πήγαινε σάφιν από εδώ! Πήγαινε! Αχ! Αχ, η Τάλαινα! Αχ, η Βαριόμυρη! Χωανεχτή και χωανεχτή! Φνητές! Νεράιδες! Ξωτικές! Αλλά μες στο ίδιο μου το σπίτι! Εκείνη Αφροδίτη! Μα πώς κάνεις έτσι κι εσύ! Μια αρπαχτή ήταν! Ένα one night stand! Πουτανάκι! Ευχαριστώ! Το παίρνω σαν κομπλιμέντο! Τι ανάγκη έχει αυτή η σεβαστή μου ήρα. Η Αφροδίτη όλη μέρα μανικιούρ και αποτρίχωση. Γιατί σε εμποδίζει κανένας να κάνεις κι εσύ. Καλέ, το κορίτσι όλη μέρα διαβάζει. Άλγεβρα, γεωμετρία, τριγωνομετρία. Πες Αθηνούλα, ένα λογάριθμο, να την κουφάνεις την αγράμματη. Δεν καταλαβαίνει η σεβαστή μου ήρα. Είναι ηλίθια. Μούρτε μπανά, λέτε ότι θέλετε, κάργες. Από όλες τις θεές, εμένα προτιμούν οι θνητοί. Όχι όλοι. Οι περισσότεροι θνητοί βάζουν πάντα απ' όλα την τάξη και την ευπρέπεια. Τρελάθηκες μου φαίνεται. Και τη σοφία προτιμούν οι άνθρωποι. Ποια σοφία? Έχω μία κομμότρια σοφία, αλλά το έχει κάνει σόφη. Τη σοφία, τη γνώση, τη μόρφωση. Τι είναι ανώτερο στον άνθρωπο από τη σοφία? Θέλεις να σου πω? Όχι, άστο, γιατί ποιος ξέρει τι θα πει ο στόμα σου. Εμείς έχουμε την αρετή, την έβλη, το κύρος. Σε τι έχει μόλι ξεβράκωτη? Το ξεβράκωτη. Πάμε στοίχημα ότι όποιο θνητό και να ρωτήσουμε, εμένα θα προτιμήσει. Με προκαλείς? Μας προκαλείς. Ναι. Ωραία. Έχω ένα μύρο. Ευχαριστώ, δεν θέλω. Αν σου βρίσκεται το ακτινίδιο που έχει και βιταμίνη σε. Όχι για να το φας, παλάδα. Αυτό το μήλο θα το δώσουμε σε κάποιον όποιον και θα του πούμε να το δώσει στην καλύστη. Πάει. Πάει, μωρή, πάει. Στη γη τη χωματόφια αυτή τώρα ας μεταβούμε. Το μήλο να χαρίσουμε στον πρώτο που θα δούμε. Για κοίτα το βοσκόπουλο εκεί κάτω, στο σκάμανθρο το ρέμα. Πού? Εκεί, στην τρία απέναντι. Πού καλέ? Από εδώ μπορεί. Τι ωραία προβατάκια. Μωρή τα προβατάκια, κοιτάς, το βοσκόπουλο σου λέει. Α, καλός ο βοσκόπουλος, αλλά ακούω και τον Πάριο. Το βοσκόπουλο, μωρή, το νέο με την κλίτσα. Α, κι αυτός καλός είναι. Μόνο καλός. Μιλάμε ο βουκόλος. Είναι ο Πάρης. Το πρικυπόπουλο, το φρύαβο και τη εκάβης. Και το έχουν αναβώς και πρόβατα το μανάρι μου. Α, το καημένο. Τσοπανάκο, τσοπανάκο. Από εδώ, από εδώ, από εδώ. Αχ, μανούλα μου, ξεντικές. Αγόρι, αγόρι, αγόρι. Μία. Είναι πάνικη ξωτικά. Hello! Η άλλη μοιάζει με τελώνιο. Και η τρίτη είναι σκέτο γκρέμλιν. Πολύ είναι τώρα αυτό. Ποιες να είναι αυτές, ποιες να είναι αυτές. Τι παραμιλάς βρε ανόητε. Θεές είμαστε. Θεές, ποιες θεές. Για βάλε με το νου σου. Είσαι τρεις χάρτες. Πιο ανώτερο, βάλε κάτι παραπάνω. Οι εννέα μουσες. Ποιες εννέα μωρέ βλάκα, αφού είμαστε τρεις. Τι να σκεφτώ, δεν ξέρω. Να το πούμε, να μην το τυραννάμε το παλικάρι. Εγώ είμαι η Αφροδίτη, η θεά του έρωτα. Μου σφυρίζουν καλέ, μου σφυρίζουν. Εγώ είμαι η Αθηνά, η θεά της σοφίας. Κουδούνια σου κρεμάσανε. Και εγώ η Ήρα,
η θεά των θεών. Έλα, να σταματήσουν τα τσακάλια. Πρέπει να διαλέξεις τη μία από εμάς. Όποιος διαλέγει εμένα, γίνεται βασιλιάς. Δες από τον άντρα μου το βία. Μα αυτός για να γίνει βασιλιάς σκότωσε τον πατέρα του. Και σένα τι σε νοιάζει. Ο δικός σου είναι θνητός. Ναι, θα πεθάνει από μόνος του. Ναι, αλλά πρωτότυπος είναι αδελφός μου Έκτορας. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να το βοηθήσεις κι εσύ λίγο. Μπορεί θελά σου να σου πέσει κάτι στο κρεσί του Έκτορα. Δηλητηριό. Όχι από αμαλτίνη. Είσαι και λίγο μαλάκας όμως. Όποιος διαλέγει εμένα γίνεται σοφός. Αν μου δώσεις το μήλο, θα ανακαλύψεις το πυθαγόριο θεώρημα, την αρχή του Αρχιμίδους και την κινητή τηλεφωνία. Τι είναι αυτό? Θα σου δώσω δώρο και το τελευταίο iPhone. Θες και τάμπλετ, πάρε και τάμπλετ. Έλα τώρα, διάλεξε με και άσε τις ερωτήσεις. Όποιος διαλέγει εμένα δεν είναι ούτε ο πιο πλούσιος, ούτε ο πιο έξυπνος, ούτε ο πιο επιτυχημένος. Είναι όμως ο πιο ευχαριστημένος. Δηλαδή, τι θα μου δώσεις? Την κόρη της Λίδας, την κοσμοξάκουστη, την ωραία Ελένη. Μα αυτή είναι παντρεμένη με τον Μενέλα. Εκεί κολλάς. Πού κολλάει? Δυο λεπτά να σκεφτώ. Καλά. Τη μεσαία με τα παντομπούκαλα αποκλείεται. Έχω ένα κούρτα. Την Ήρα ή την Αφροδίτη. Την Εξουσία ή την Ελένη. Βέβαια, και η Εξουσία μπελάς είναι. Σαν πως είναι μπελάς η Ελένη. Δεν μπορώ να διαλέξω την κουλή με την κινητή τηλεφωνία. Μήπω! Πήγαινε κουλάκι μου και έχουμε και δουλειές. Τώρα, μισό λεπτό. Πού στο διάλο να το δώσω και αυτό το μήλο, πού να το δώσω. Δεν ξέρω πού να το δώσω. Ρε, μήπως θα κάτσω να το φάω μόνος μου. Τέλος χρόνου. Τι φοβερή απόφαση. Το μήλο το δίνω. Το δίνω. Πες το και μας έβγαλε στην ψυχή. Το δίνω. Αυτό που έκανες ανόητε, θα το πληρώσεις και εσύ κι όλος το ΣΑΙ. Πάμε, Αθηνούλα. Πάμε σε ποιο μου ήρω. Από εδώ, μωρή καπή. Διεφθαρμένη. Εξφυλισμένη. Προς τη Σάντζα. Ευχαριστώ. Bye-bye. Λοιπόν, θεά μου, μόνο με το σεβασμό. Πού είναι το έπαθλο? Κάτσετε. Δεν την έχω και στην τσέπη μου την Ελένη. Πού θα τη δω, πού θα την γνωρίσω? Θα την καταλάβεις από τη θεϊκή της ομορφιά. Είναι πιο όμορφη και από σένα. Όχι δα. Εγώ είμαι εκτός. Λίγο ψωνάρα σε βρίσκω. Συγγνώμη. Την Ελένη θα με φέρεις εδώ? Τι βιαστικό που είστε εσείς στα βόρεια. Δεν την πάρεις έτσι εύκολα. Θα ταξιδέψεις πρώτα. Θα περάσεις τη θάλασσα του Αιγαίου. Και θα βρεθείς εκεί. Στην πλαγιά του Ταΐγητου, τη Σπάρτη. Βλέπεις? Όχι. Τη φωνή της την ακούς? Ναι, σαν κάτι να ακούω. Είναι η Ελένη που τραγουδάει στο λουτρό της. Τραγουδάει και λούζεται με το νερό του Ευρώτα. Από φωνή κορμάρα. Τι? Φωνάρα λέω, φωνάρα. Αμάν Ελένη μου, πάλι πανιαρίστηκες. Θα ξεβαφτιστείς πια. Έτσι κάνουν οι νιώματες τους αδέρφοι μου, για να μοσχομυρίζουν στον κύρι τους. Μα εμενένος λείπει. Για όταν έρθει. Και αν δεν έρθει, όλο και κάποιος άλλος θα βρεθεί. Πάψε γλωσσοκοπάνα. Τι μουρμουράτε και δούλες. Τι είπες Ελαΐς? Λέει. Μπορείτε να με λέτε και Λίτσα, κυρία. Αυτό λέει. Ελίτσα. Α, απ' όλα διαλέγω το Ελίτσα. Αν και είσαι λίγο γριά για υποκοριστικά. Συμφωνώ. Έλα τώρα στην υπολογή και λεμπαρέ μου τα νύχια. Τα νύχια τα λεμπαρέ μου και χθες, λέω. Τα θέλει πάντα άψογα γιατί μπορεί να ρηφάρει ξαφνικά ο καλός της. Ή κανένας καινούριος. Έχω ένστικτο. Παναής, τι κουβέντες είναι αυτές? Δεν την τιμωρώ γιατί είναι γριά και με ζηλεύει. Ξανά συμφωνώ. Φοβάμαι όμως. Μην γίνεις κι εσύ έτσι, ξαδερφούλα μου. Πού είσαι για το κόρη? Τον κακό σου. Τι? Τον κακό σου, Ελέης. Που ζηλεύεις τη μικρή και πανέμορφη εξαδέλφη μου. Ό,τι πείτε, κυρία. Αλλά σε παρακαλώ, μην με λέτε, Ελέης.
μου θυμίζει το εργοστάσιο λαδιού. Το Ελίτσα δεν σας κάνει. Μου θυμίζει στίχους του Ομήρου. Θα αρπάξω τη βαλίτσα και να μην με λένε λίτσα. Πάψε! Το συνάρα λέτε ότι σας κατέβηκε. Μόλις μιλήσα εγώ, πάψε! Πάψε ξανά, λέω! Καλά, καλά, καλά! Πού είχα μείνει? Α, ναι! Στο ότι η ξαδερφούλα μου δεν έχει μάτια κι άλλον εκτός από τον άντρα της το Μενέλαο. Έτσι, ξαδερφούλα! Τι? Δεν ακούω καλά σήμερα! Λέω, η καρδιά σου χτυπά μόνο για το Μενέλαο! Στη σπανακόπιτα βάζει το καλύφρε. Χεσμένο τον έχει το Μενέλαο. Θυμαρείς, τι κουβέντες είναι αυτές. Η ξαδερφούλα μου δεν έχει μάτια για άλλον άντρα από το Μενέλαο. Ναι. Με έπριξες, ναι. Κυρά, κυρά, κυρά. Τι είναι, Βογγύλη. Είναι ένας ξένος έξω και θέλει να σε δει. Να λείπει ο βασιλιάς και ανθρώπου μάτι να δει τη βασίλισσα, δεν γίνεται. Μα είναι και αυτός βασιλόπουλο. Πα, και από ποια πόλη. Να δεις πώς μου την είπε, πώς μου την είπε. Τέσσερα μου την είπε. Πέντε μου την είπε! Ξέρεις εσύ καμιά πόλη πέντε! Τέλος πάντων, σαν αριθμός ήτανε! Μήπως είπε Μέγαρα! Είναι αριθμός τα Μέγαρα! Όχι, αλλά λοιπόν! Τέλος πάντων, εφόσον είναι βασιλόπουλο να το δεχτούμε! Ελένη, ετοιμάσου! Έλα, είστε Μαρίς! Πάμε μέσα να μου φορέσετε το καινούργιο μου φόρεμα! Βασιλόπουλα, ξακέρτε! Να γίνω κι εγώ πως μου αρμόζει! Αρχόντισα! Πάμε, κυρά μου! Αλλά το καινούριο σου φόρεμα αφήνει ακάλυπτο το βίζο. Σκάσε και πάμε. Ναι. Και εσύ παιχνείς, μην να τον υποδεχτείς. Εντάξει, αλλά μην αργήσεις. Θέλει να τα βγάλει όλα η ξεκολιάρα. Αυτή μια. Τι. Χαίρε. Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι το βασιλόπουλο από την πόλη 5. Όχι, από την πόλη 3. Δεν βαριέσαι, για νούμερα έξω πέσαμε. Εσύ ποια είσαι? Είμαι αρκοντοπούλα της πάρτης. Όχι ρε πούστη μου. Δεν διάλεγα την κινητή τη τηλεφωνία. Διάλεξα μαλάκα στην αυλαία και μου πέσε το ζόρ. Δεν έχω φάει και τίποτα σήμερα. Ταξίδευα όλη μέρα. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Δεν είμαι καλά. Καλέ! Το παλικάρι σταυρώθηκε! Δούλες! Έλα είστε Μαρίς! Τι τρέχει κυρά! Το βασιλόπουλο ξεράθηκε! Έλα είστε Μαρίς νερό! Και εσύ πευκείς εδέλα! Ξένε! Ξένε μίλησέ μου! Άνοιξε τα βλέφαρά σου ξένε! Ποια είσαι? Συνήλθες? Είσαι γυναίκα ή οπτασία? Γυναίκα είμαι! Και πώς σε λένε? Ελένη! Oh. Ξένε! Ξένε! Πευκείδα Ελαΐδα, μα πού είστε! Ξένε! Άνοιξε τα βλέφαρα! Εγώ είμαι με τη Μασέ! Τι στο διάλο! Η πόταση έχει! Άσε με να συνέλθει! Λίγο άνοιξε τα μάτια του και μόλις να είναι ξερά του και πάλι! Άσε με να δω! Παλικάρι! Παλικάρι! Θα είναι κουρασμένο το δρόμο! Είναι ευαίσθητος, φαίνεται καλοματιμένος και όμορφος σαν ζωγραφιά! Έχουμε δει και καλύτερους. Δεν νομίζω. Έχουμε δει, είπα. Όχι, έχουμε πάρει. Άλλο αυτό. Μπροστά στον Αχιλλέα τον Μυρμιδόνα, αυτός μοιάζει καλυκάτζαρος. Έλα, πιες λίγο νεράκι. Ευχαριστώ. Καλύτερα τώρα. Εσείς η Οπτασία ή η άλλη? Ποια άλλη? Νόμιζα πως είδα το πρόσωπο της Μέδουσας. Και φοβήθηκα με μετρώσει μη μου πάρει τη φωνή. Ησύχασε. Εδώ είσαι ασφαλής. Αυτές εδώ είναι πιστές μουντούλες. Η Ελαΐς. Ελίτσα, Ελίτσα. Και η Θημαρής. Χαίρο πολύ. Αυτή εδώ η Κοκκύλη. Χαίρο πολύ. Και αυτή η ξαδερφούλα της Υφευκής. Αφήλα μας ένα. Τι έπαθε, είσαι τάραξε πάλι. Τίποτα, τίποτα, τίποτα. Τώρα κατάλαβα. Είσαι υποτασικός. Τέλος πάντων. Εγώ. Εδώ πάλι. Από την πόλη πέντε. Όχι, τρία. Πέντε και τρία. Οκτώ. Συγγνώμη γιατί με μπερδέψατε. Τρία! Σκέτο τρία! Καλά! Τρία! Θέλεις τρία! Εντάξει, μη θυμώνεις! Ό,τι επιθυμήσεις, θα το ζητήσεις από τις πιστές μου δούλες. Κορίτσια, πηγαίνετε έτος στον κοιτώνα των ξένων! Αμέσως! Περάστε! Ευχαριστώ! Θα σας περιποιηθώ εγώ! Θα σας περιποιηθώ εγώ! Κόψτε λισάρες! Από εδώ άκουγα πάλι! Εσύ λες ξανά γρήγορα, να μου κάνεις τα νύχια. Μαύρη μοίρα που με κατά της ευνηχού της μεγαλοκυρίας! Αχ, Θεέ μου, τι γρήγορα που τρυπάει αυτό το βέλος!
και το αίμα μου, τα μαγουλά μου βάφει. Τι μου συνέβη, τι έπαθα. Και ξαφνικά τα χέρια μου γυρεύουν την αφή του, γιατί τα μάτια μου ξεδιάντροπα καρφώθηκαν στα καστανά του μάτια. Τι είναι αυτός ο πυρετός. Αχ, αδερφοί μου διόσκουροι, διώξτε από το μυαλό μου την εικόνα του. Αβρέχεται εδώ ο άντρας μου Μενέλαος. Όσο γλυκά κι αν με κοιτά, ματιά δεν θα του ρίξω. Κι αν χρειαστεί, στα δάκρυα τον έρωτα θα πνίξω. Ο δίσκος έρθει κατακόρυφα και των κυπαρισιών τον ίσιο σβήσει. Έλα στον κήπο να με βρεις. Στη δροσερή αχλαδιά από κάτω. Πάρει, πάρε με. Ραβασάκι, ε! Ραβασάκι! Γίνεο! Καλή μου παιδκίδα. Παλάμια και παλούκια. Βρε άτομα αυτή η κυρά σου. Η ενάρετη Ελένη πως κάνεις τέτοιο πράγμα. Θα σε αγολοκόψει. Σας παρακαλώ πολύ μην το πείτε πουθενά. Μ' αυτό που κάνεις ντροπιάζεις και την ίδια και τη σπάρτη ολόκληρη. Α. Εγώ είμαι δούλα και αυλητρίδα. Και τι με αυτό. Είσαι σπαρτιάτισσα. Και οι σπαρτιάτισσες είναι στον κόσμο ξακουσμένες ότι είναι ενάρετες, σοβαρές και σφιχτομούνες. Έχεις εσύ την αρετή. Περίσκια πευκίδα μου, κυρά. Η δικιά σου αρετή κάνει για άλλες 20. Δηλαδή πώς το θέτεις. Να το ράψω εγώ και να μου πηδιέστε οι άλλες 19. Είσαι συμφεροντολόγα. Είσαι συμφεροντολόγα. Όλες μαζί θα υπερασπιστούμε την τιμή της Σπάρτης. Τα ακούς παλιοκόριτσο που πας και τα κάνεις κρυφά πίσω από την πλάτη μας. Ευχής, Ελαΐς. Σταματήστε. Ελένη, εγώ φταίω. Το γράμμα δεν το έγραψε τη Μαρίς. Κυρά μου. Τι εννοείς, ξαδερφούλα μου πολύ αγαπημένη. Αυτό το γράμμα το έγραψα εγώ. Αλή μου. Αλή και τρισαλή! Ήχασε, κυρά μου! Αγάπησες τον ξένο! Δεν το ήθελα, πεφκίδα, πίστεψέ με! Κι άλλους ωραίους έχω δει πολλούς! Μα η δικιά του ομορφιά ήταν δόκανο! Κι εγώ, το θύραμά του! Θεέ μου, τι λόγια νίκουστα για μια βασιλοπούλα! Ξέρω, πρέπει να ντρέπομαι! Αλλά δεν έχω πια ντροπή! Θέλω κι απόψε να τον δω! Πάλι κάτω στον κήπο! Πες μου, τον έχεις ξαναδεί! Από το πρώτο βράδυ, εκεί στον κήπο τη δροσιά, του άνοιξα την καρδιά μου! Την καρδιά πάει στο διάολο! Μη του άνοιξες και τα πόδια σου! Δεν απαντάς! Ελένη, ολοκληρώσατε! Να το, να το, να το! Τι στόκανε, τι στόκανε! Και μια και δυο και τρεις και εφτά και οκτώ και δέκα! Και εφτά και οκτώ και δέκα! Ξέρω ότι με αυτό που κάνω τραβά το σκηνή της καταστροφής! Αλλά δεν γίνεται να κάνω αλλιώς. Σαν να το κάνει κάποια άλλη. Κάποια άλλη χαϊδεύει με τα χέρια μου. Κάποια άλλη μιλάει με το στόμα μου. Κάποια άλλη αγαπάει με την καρδιά μου. Ελένη! Πρόσεχε πώς θα φερθείς. Ναι, αγάπη μου. Μοναδική μου αγάπη. Ελένη, αγάπη μου, έλα σε παρακαλώ. Μη μας κάνεις να περιμένουμε. Γυναίκε. Ορίστε, Μενέλα, ήρθα. Με επιτρέπετε να περιμένει τόση ώρα ο ξένος. Καλά, εμένα δεν με λαμβάνεις υπόψη. Ούτε το ξένο το λαμβάνει υπόψη. Γιατί αλλιώς το λαμβάνει. Άψε. Έλα, έλα, να καθίσεις εδώ μαζί μας, έλα. Αν σε τρώει και σένα ο πάτος σου. Μήπως λέω να σταθούμε όλα τα κορίτσια εδώ σε μια παρεούλα
υποτακτικές των ανδρών. Η γυναίκα μου θα καθίσει δίπλα στο φίλο για να τον τιμήσει. Μωρέ, τον έχει τιμήσει αυτή. Συγχώρατε, άρχοντά μου, είναι πολύ σεμνή. Έλα, βρε Μενέλε. Γιατί δεν είσαι. Εμείς εδώ οι Σπαρτιατοπούλες είμαστε βράχοι ηθικής. Μην κοιτάς οι Αθηναίες. Και οι Κορίνθιες. Σιγά, μαντάμ. Μέχρι να παντρευτούμε, η Ελένη δεν σήκωνε τα μάτια να με κοιτάξει, ε! Κοίτα να μην αρχίσει να τα σηκώνει! Η Ελένη μου είναι όμορφη σαν την Αφροδίτη, νοικοκυρά σαν την Εστία και αγνή σαν την Άρτεμη. Και με έχεις πάρει και λεπούρι, δεν το συζητάμε. Του σου, παλικάρι μου! Μια τέτοια γυναίκα σου εύχομαι και σένα. Και μακάρι να έβρισκες και ένα καλό κορίτσι από τα μέρη μας να έρθει να μείνεις εδώ, ρε! Στο ψάξιμο είναι! Όσο θα μείνεις όμως, το σπίτι μου είναι σπίτι σου. Έτσι, Ελένη? Ναι, Μενέλα. Θέλω να περιποιηθείς το ξένο σαν να είμαι εγώ. Σαν να είσαι εσύ. Και καλύτερα. Η επιθυμία σου είναι και δική μου. Μα δεν θα μείνω πολύ. Σε δύο μέρες φεύγω. Δύο μέρες? Δύο μέρες μόνο? Δύο μέρες μόνο. Να σε εγώ είμαι η Αθηνά, η θεά της Σοφίας. Κουδούνια σου κρεμάσανε. Και εγώ η Ήρα, η θεά των θεών. Έλα, να σταματήσουν τα τσακάλια. Πρέπει να διαλέξεις τη μία από εμάς. Όποιος διαλέγει εμένα, γίνεται βασιλιάς. Δες από τον άντρα μου το Δία. Μα αυτός για να γίνει βασιλιάς σκότωσε τον πατέρα του. Και σένα τι σε νοιάζει. Ο δικός σου είναι θνητός. Ναι, θα πεθάνει από μόνος του. Ναι, αλλά πρωτότυπος είναι αδελφός μου Έκτορας. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να το βοηθήσεις κι εσύ λίγο. Μπορεί θελά σου να σου πέσει κάτι στο κρεσί του Έκτορα. Δηλητήριο. Όχι από Μαλτίνη. Είσαι και λίγο μαλάκας όμως. Όποιος διαλέγει εμένα γίνεται σοφός. Αν μου δώσεις το μήλο, θα ανακαλύψεις το Πυθαγόριο θεώρημα, την αρχή του Αρχιμίδους και την κινητή τηλεφωνία. Τι είναι αυτό? Θα σου δώσω δώρο και το τελευταίο iPhone. Θες και τάμπλετ, πάρε και τάμπλετ. Έλα τώρα, διάλεξε με και άσε τις ερωτήσεις. Όποιος διαλέγει εμένα, δεν είναι ούτε ο πιο πλούσιος, ούτε ο πιο έξυπνος, ούτε ο πιο επιτυχημένος. Είναι όμως ο πιο ευχαριστημένος. Δηλαδή, τι θα μου δώσεις? Την κόρη της Λίδας, την κοσμοξάκουστη, την ωραία Ελένη. Μα αυτή είναι παντρεμένη με τον Μενέλα. Εκεί κολλάς. Πού κολλάει? Δυο λεπτά να σκεφτώ. Καλά. Τη μεσαία με τα παντοπούκαλα αποκλείεται. Έχω μια πόρτα. Την Ήρα ή την Αφροδίτη. Την εξουσία ή την Ελένη. Βέβαια, και η εξουσία μπελάς είναι. Σαν πως είναι μπελάς η Ελένη. Δεν μήπως θα διαλέξω την κουλή με την κινητή τηλεφωνία. Τι είναι κουλάκι μου και έχουμε και δουλειές. Τώρα μισό λεπτό. Πού στο διάλο να το δώσω και αυτό το μήλο. Πού να το δώσω. Δεν ξέρω πού να το δώσω. Ρε μήπως θα κάτσω να το φάω μόνος μου. Τέλος χρόνου. Τι φοβερή απόφαση. Το μήλο το δίνω. Το δίνω. Πες το και μας έβγαλες την ψυχή. Το δίνω. Ευχαριστώ. Αυτό που έκανες ανόητε, θα το πληρώσεις και εσύ κι όλο στο σάι. Πάμε, Αθηνούλα. Πάμε σε ποιο μου ήρω. Στο καλό. Από εδώ, μωρή καπή. Διεφθαρμένη. Εξφυλισμένη. Προς τη σάντζα. Ευχαριστώ. Bye-bye. Λοιπόν, θεά μου, μόνο με το σεβασμό. Πού είναι το έπαθλο? Κάτσετε. Δεν την έχω και στην τσέπη μου την Ελένη. Πού θα την δω, πώς θα την γνωρίσω? Θα την καταλάβεις από τη θεϊκή της ομορφιά. Είναι πιο όμορφη και από σένα. Όχι δα. Εγώ είμαι εκτός. Λίγο ψωνάρα σε βρίσκω. Συγγνώμη. Την Ελένη θα με φέρεις εδώ? Τι βιαστικό που είστε εσείς τα βόρια.
δεν την πάρεις έτσι εύκολα. Θα ταξιδέψεις πρώτα. Θα περάσεις τη θάλασσα του Αιγαίου και θα βρεθείς εκεί, στην πλαγιά του Αίγυπτου, τη Σπάρτη. Βλέπεις? Όχι. Τη φωνή της την ακούς? Ναι, σαν κάτι να ακούω. Είναι η Ελένη που τραγουδάει στο λουτρό της. Τραγουδάει και λούζεται με το νερό του Ευρώτα. Από φωνή κορμάρα. Τι? Φωνάρα, λέω, φωνάρα. Αμάν, Ελένη μου, πάλι πανιαρίστηκες. Θα ξεβαφτιστείς πια. Έτσι κάνουν οι νιώματες στους αδέρφοι μου, για να μας χομυρίζουν στον κύρι τους. Μα αμενέλος λείπει. Για όταν έρθει. Κι αν δεν έρθει, όλο και κάποιος άλλος θα βρεθεί. Πάψε, κλωσοκοπάνα. Τι μουρμουράτε και δούλες. Τι είπες, Ελέης? Λέω... Ελέη... Λέω... Λέει... Λέω... Λέει... Μπορείτε να με λέτε και Λίτσα, κυρία. Αυτό λέει. Ελέησε, Λαΐτσα, Ελίτσα, Λίτσα. Α, απ' όλα διαλέγω το Ελίτσα. Αν και είσαι λίγο γριά για υποκοριστικά. Συμφωνώ. Έλα τώρα στην υπολογή και λιμαρέ μου τα νύχια. Λέω, τον είχε τελειμαρέδα και χθες, λέω. Τα θέλει πάντα άψογα γιατί μπορεί να ριβάρει ξαφνικά ο καλός της. Ήκανας καινούριος. Έχω ένστικτο. Παναής, τι κουβέντες είναι αυτές. Δεν την τιμωρώ γιατί είναι γριά και με δουλεύει. Ξανά συμφωνώ. Φοβάμαι όμως. Μη γίνεις κι εσύ έτσι, ξαδερφούλα μου, που είσαι γύρω το κόρη. Τον κακό σου. Τι? Τον κακό σου, Ελέης, που ζηλεύεις τη μικρή και πανέμορφη εξαδέλφη του. Ό,τι πείτε, κυρία, αλλά σε παρακαλώ μη με λέτε, Ελέης. Μου θυμίζετε εργοστάσιο λεφιού. Το Ελίτσα δεν σας κάνει. Μου θυμίζεις τύχους του Ομήρου. Θα αρπάξω τη βαλίτσα και να μην με λένε Λίτσα. Πάψε! Το Σινάνε λέτε ότι σας κατέβει και μόλις μιλήσα εγώ πάψε! Πάψε ξαναλέω! Καλά, καλά, καλά! Πού είχα μείνει? Α, ναι! Στο ότι η ξαδερφούλα μου δεν έχει μάτια γυάλων εκτός από τον άντρα της στο Μενέλαο. Έτσι, ξαδερφούλα! Τι? Δεν ακούω καλά σήμερα! Λέω, η καρδιά σου χτυπά μόνο για το Μενέλαο! Στις πανακόπιτα βάζει το καλύφρε. Χεσμένο τον έχει το Μενέλαο. Τι μαρείς, τι κουβέντες είναι αυτές. Η ξαδερφούλα μου δεν έχει μάτια για άλλον άντρα από το Μενέλαο. Ναι, μέτρηξες, ναι. Κυρά, κυρά, κυρά. Τι είναι, Βογγίλη? Είναι ένας ξένος έξω και θέλει να σε δει. Να λείπει ο βασιλιάς και ανθρώπου μάτι να δει τη βασίλισσα, δεν γίνεται. Μα είναι και αυτός βασιλόπουλο. Πα, και από ποια πόλη? Να δεις πώς μου την είπε, πώς μου την είπε. Τέσσερα μου την είπε. Πέντε μου την είπε! Ξέρεις εσύ καμιά πόλη πέντε! Τέλος πάντων, σαν αριθμός ήτανε! Μήπως είπε Μέγαρα! Είναι αριθμός τα Μέγαρα! Όχι, αλλά είναι πόλη! Τέλος πάντων, εφόσον είναι βασιλόπουλο να το δεχτούμε! Ελένη, ετοιμάσου! Έλα, είστε Μαρίς! Πάμε μέσα να μου φορέσετε το καινούργιο μου φόρεμα! Βασιλόπουλα, ξακέρθε! Να γίνω κι εγώ πως μου αρμόζει! Αρχόντισα! Πάμε, κυρά μου! Αλλά το καινούριο σου φόρεμα αφήνει ακάλυπτο το βίζο. Σκάσε και πάμε. Και εσύ, παιδιές, μην τον υποδεχτείς. Εντάξει, αλλά μην αργήσεις. Θέλει να τα βγάλει όλα η ξεκολιάρα. Αυτή μια ώρα. Τι! Χαίρε. Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι το βασιλόπουλο από την πόλη 5. Όχι, από την πόλη 3. Δεν βαριέσαι, ποια νούμερα έξω πέσαμε. Εσύ ποια είσαι? Είμαι αρκοντοπούλια της Σπάρτης. Όχι ρε πούστη μου. Δεν διάλεγα την κινητή τη τηλεφωνία. Διάλεξα μαλάκα στην αυλαία και μου πέσε το ζόρ. Δεν έχω φάει και τίποτα σήμερα. Ταξίδευα όλη μέρα. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Δεν είμαι καλά. Καλέ! Το παλικάρι σαβουρώθηκε! Δούλες! Έλα, είστε Μαρίς! Τι τρέχει, κυρά! Το βασιλόπουλο ξερώθηκε! Έλα, είστε Μαρίς, νερό! Και εσύ με φκείς εντέλα! Ξένε! Ξένε, μίλησέ μου! Άνοιξε τα βία χαρά σου, ξένε! Ποια είσαι? Συνήθες? Είσαι γυναίκα ή οπτασία? Γυναίκα είμαι. Και πώς σε λένε? Ελένη! Oh. Ξένε! Ξένε! Με φκείδα, Ελαΐδα, μα πού είστε! Ξένε! Άνοιξε τα πλέφαρα! Εγώ είμαι με τη Μάσε! Τι στο διάλο! Η πόταση έχει! Ακόμα να συνέλθει! Λίγο άνοιξε!
άνοιξε τα μάτια του και μόλις με είναι ξερά του και πάλι. Άσε με να δω. Παλικάρι, παλικάρι. Θα είναι κουρασμένο το δρόμο. Είναι ευαίσθητος, φαίνεται καλοματιμένος και όμορφος σαν ζωγραφιά. Έχουμε δει και καλύτερους. Δεν νομίζω. Έχουμε δει, είπα. Όχι, έχουμε πάρει. Άλλο αυτό. Μπροστά στον Αχιλιά τον Μυρμιδόνα, αυτός μοιάζει καλυκάτσαρος. Έλα, πιες λίγο νεράκι. Ευχαριστώ. Καλύτερα τώρα. Εσείς η Οπτασία ή η άλλη. Ποια άλλη. Νόμιζα πως είδα το πρόσωπο της Μέδουσας. Και φοβήθηκα με μετρώσει, μη μου πάρει τη φωνή. Ησύχασε, εδώ είσαι ασφαλής. Αυτές εδώ είναι οι πιστές μου δούλες. Η Ελαΐς. Ελίτσα, Ελίτσα. Και η Θημαρής. Χαίρο πολύ. Αυτή εδώ η Κοκκύλη. Χαίρο πολύ. Και αυτή η ξαδερφούλα της Υφευκής. Αφήλα από σένα. Τι έπαθες, είσαι τάραξε πάλι. Τίποτα, τίποτα, τίποτα. Τώρα κατάλαβα. Είσαι υποτασικός. Τέλος πάντων. Εγώ. Εδώ πάλι. Από την πόλη πέντε. Όχι, τρία. Πέντε και τρία. Οκτώ. Συγγνώμη, συγγνώμη γιατί με μπερδέψατε. Τρία! Σκέτο! Τρία! Καλά! Τρία! Θέλεις τρία! Εντάξει, μη θυμώνεις! Ό,τι επιθυμήσεις, θα το ζητήσεις από τις πιστές μου δούλες. Κορίτσια, πηγαίνετε έτος στον κοιτώνα των ξένων! Αμέσως! Περάστε, περάστε! Ευχαριστώ! Θα σας περιποιηθώ εγώ! Θα σας περιποιηθώ εγώ! Κόψτε λισάρες! Από εδώ, Αγγούλα Μάρη! Εσύ λες ξανά γρήγορα, να μου κάνεις τα νύχια. Μαύρη μοίρα που με κατά της ευνηχού της μεγαλοκυρίας! Αχ, Θεέ μου! Τι γρήγορα που τρυπάει αυτό το βέλος! Και το αίμα μου! Τα μαγουλά μου βάφει! Τι μου συνέβη! Τι έπαθα! Και ξαφνικά τα χέρια μου γυρεύουν την αφή του! Γιατί τα μάτια μου, ξεδιάντροπα, καρφώθηκαν στα καστανά του μάτια! Τι είναι αυτός ο πυρετός! Αχ, αδερφοί μου, διόσκουροι! Διώξτε από το μυαλό μου την οικειά! Αύριο έρχεται εδώ ο άντρας μου Μενέλαος! Όσο γλυκά κι αν με κοιτά, ματιά δεν θα του ρίξω! Κι αν χρειαστεί, στα δάκρυα τον έρωτα θα πνίξω! Ο δίσκος έρθει κατακόρυφα και των κυπαρισιών τον ίσιο σβήσει. Έλα στον κήπο να με βρεις. Στη δροσερή αχλαδιά από κάτω. Πάρει πάρε με. Ραβασάκι, Ραβασάκι. Κίνεο. Καλή μου Πευκίδα. Καλά μια και παλούκια. Βρεά το μαθή κυρά σου. Η Ενάρε τη Ελένη πως κάνεις τέτοιο πράγμα. Θα σε απολοκόψει. Σας παρακαλώ πολύ μην το πείτε πουθενά. Μ' αυτό που κάνεις ντροπιάζεις και την ίδια και τη σπάρτη ολόκληρη. Α. Εγώ είμαι δούλα και αυλητρίδα. Και τι με αυτό. Είσαι σπαρτιάτισσα. Και οι σπαρτιάτισσες είναι στον κόσμο ξακουσμένες ότι είναι ενάρετες, σοβαρές και σφιχτομούνες. Έχεις εσύ την αρετή. Περίσκια Πευκίδα μου, κυρά. Η δικιά σου αρετή κάνει για άλλες 20. Δηλαδή πώς το θέτεις. Να το ράψω εγώ και να μου πηδιέστε οι άλλες 19. Είσαι συμφεροντολόγα. Είσαι συμφεροντολόγα. Όλες μαζί θα υπερασπιστούμε την τιμή της πάρτης. Τα ακούς παλιοκόριτσο που πας και τα κάνεις κρυφά πίσω από την πλάτη μας. Φευκείς, Ελαΐς. Σταματήστε. Ελένη, εγώ φταίω. Το γράμμα δεν το έγραψε τη Μαρίς. Κυρά μου. Τι εννοείς, ξαδερφούλα μου πολύ αγαπημένη.
Αυτό το γράμμα το έγραψα εγώ. Αλή μου! Αλή και τρισαλή! Ήχασε, κυρά μου! Αγάπησε τον ξένο! Δεν το ήθελα, Πευκίδα, πίστεψέ με! Κι άλλους ωραίους έχω δει πολλούς. Μα η δικιά του ομορφιά ήταν δόκανο. Κι εγώ το θύραμά του. Θεέ μου, τι λέω για νίκουστα για μια βασιλοπούλα. Ξέρω, πρέπει να ντρέπομαι. Αλλά δεν έχω πια ντροπή. Θέλω κι απόψε να το δω. Πάλι κάτω στον κήπο. Πες μου, τον έχεις ξαναδεί. Από το πρώτο βράδυ, εκεί στον κήπο τη δροσιά, του άνοιξα την καρδιά μου. Την καρδιά πάει στο διάολο. Μη του άνοιξες και τα πόδια σου. Δεν απαντάς. Ελένη, ολοκληρώσατε! Να το, να το, να το, τι στόκανε, τι στόκανε! Και μια και δυο και τρεις και εφτά και οκτώ και δέκα! Και εφτά και οκτώ και δέκα! Ξέρω ότι με αυτό που κάνω τραβά το σκηνή της καταστροφής. Αλλά δεν γίνεται να κάνω αλλιώς. Σαν να το κάνει κάποια άλλη. Κάποια άλλη χαϊδεύει με τα χέρια μου. Κάποια άλλη μιλάει με το στόμα μου. Κάποια άλλη αγαπάει με την καρδιά μου. Ελένη! Πρόσεχε πώς θα φερθείς. Ναι, αγάπη μου. Μοναδική μου αγάπη. Ελένη, αγάπη μου, έλα σε παρακαλώ. Μη μας κάνεις να περιμένουμε. Γυναίκε. Ορίστε με, Νέλα. Ήρθα. Μα επιτρέπετε να περιμένει τόση ώρα ο ξένος. Καλά, εμένα δεν με λαμβάνεις υπόψη. Ούτε το ξένο το λαμβάνει υπόψη. Γιατί αλλιώς το λαμβάνει. Άψε. Έλα, έλα, να καθίσεις εδώ μαζί μας, έλα. Αν σε τρώει και εσένα ο πάτος σου. Μήπως λέω να σταθούμε όλα τα κορίτσια εδώ, σεμνά παρεούλα, υποτακτικές των ανδρών. Η γυναίκα μου θα καθίσει δίπλα στο φίλο, για να τον τιμήσει. Μωρέ, τον έχει τιμήσει αυτή. Συγχώρατε, άρχοντά μου, είναι πολύ σεμνή. Έλα, βρε Μενέλε. Γιατί δεν είσαι. Εμείς εδώ οι Σπαρτιατοπούλες είμαστε βράχοι ηθικής. Μην κοιτάς οι Αθηναίες. Φτού! Και οι Κορίνθιες. Φτού! Φτού! Σιγά, μαντάμ. Μέχρι να παντρευτούμε, η Ελένη δεν σήκωνε τα μάτια να με κοιτάξει, ε. Κοίτα να μην αρχίσει να με σηκώνει. Η Ελένη μου είναι όμορφη σαν την Αφροδίτη. Νοικοκυρά σαν την Εστία και αγνή σαν την Άρτεμη. Και με έχεις πάρει και λεπούρι, δεν το συζητάμε. Του σου, παλικάρι μου. Μια τέτοια γυναίκα σου εύχομαι και εσένα. Και μακάρι να έβρισκες και ένα καλό κορίτσι από τα μέρη μας, να έρθω να μείνεις εδώ, ρε. Στο ψάξιμο είναι. Όσο θα μείνεις όμως, το σπίτι μου είναι σπίτις. Έτσι, Ελένη. Ναι, Μενέλα. Θέλω να περιποιηθείς το ξένο σαν να είμαι εγώ. Σαν να είσαι εσύ. Και καλύτερα. Η επιθυμία σου είναι και δική μου. Μα δεν θα μείνω πολύ. Σε δύο μέρες φεύγω. Δύο μέρες. Δύο μέρες μόνο. Δύο μέρες μόνο. Να σε κρατάω. Δύο μέρες μόνο. Να σε έχω δίπλα μου ξανά. Για λίγο μόνο. Αλλά δεν μπορώ να πω. Σε συμπονάω. Ήρθε, πήρε το πολυτιμότερό σου ο παλιάνθρωπος και τώρα το χάνεις. Έλα τώρα, γιατί κλαις. Γιατί θα χωριστούμε, Πευκίδα. Δεν θα σε ξαναδώ. Θα σκοτωθείς. Αφέντες, Διόσκουρη. Τι θα κάνεις, θα φαρμακωθείς. Όχι. Θα κρεμαστείς. Όχι. Θα σφαχτείς. Όχι. Θα κρεμιστείς από τον Κεάντα. Όχι. Θα πέσεις στον Ευρώτα. Όχι. Ε, τι σκάτα θα κάνεις. Θα φύγω μαζί του. Αφέντες, Διόσκουροι θεοί! Φύσε με, Πευκίδα! Χωριζόμαστε! Δεν θα σε ξαναδώ ποτέ! Ελένη! Ωραία, Ελένη! Του Ευρώτα τα νερά θα θολώσουν χωρίς την ομορφιά σου και του τα ίδια του η πλαγιά θα μαραζώσει. Μη λες, Καζομάρες, τίποτα δεν θα αλλάξει! Κι αν τίποτα δεν αλλάξει, για μένα θα αλλάξουν όλα! Γιατί τόσα χρόνια έμαθα να βλέπω με τα μάτια σου. Να ζω απ' τη ζωή σου! Σταμάτα, Πευκίδα! Μη φύγεις, ξαδερφούλα μου! Τι θα γίνω χωρίς εσένα? Εγώ ζούσα μόνο για να σε καμαρώνω. Η έννοια σου γέμιζε τις μέρες μου. Όταν παντρεύτηκες το Μενέλαο, χαιρόμουν και τραγουδούσα τον Ημένεο σαν να ήμουν εγώ η νύφη.
γιατί τραγούδια του ημένε ούτω σπίτι το δικό μου δεν θα ακούσει. Φυσικά και θα παντρευτείς. Τον καλύτερο θα πάρεις. Ή θα πάρεις τον Διονύβη. Ή τον Έαντα. Ή τον γενναίο Αχιλλέα. Δεν λέγε μαλακίες τώρα. Τι να μου συλλέψει εμένα ο Αχιλλέας. Μπορεί να μην είσαι πάρα πολύ όμορφη. Αλλά έχεις χρυσή καρδιά. Θα σε αγαπήσει. Γιατί έχεις χρυσή καρδιά, Πευκίδα. Εσένα για τη χρυσή σου την καρδιά σου, ρε χτυλιοπάρης! Εγώ με μία τυποτένια. Ωραία, ας είχα την τύχη σου κι ας ήμουν τυποτένια. Πευκίδα, αντίο. Μα πώς θα πεις το βιβλίο του να φύγεις για την τρία. Άκου. Μαζί με τα δώρα θα δώσω με νέα στον μπάρ για τον Πρίαμο και την Εκάβη. Θα δώσω κι εγώ ένα μπαούλο. Για να το δείτε με σχέση για την ύφη του την Ανδρομάχη. Και! Αντί για τα δώρα της Ανδρομάχης, θα μπω στον παούλο εγώ, μαζί με τη Θυμαρίδα. Και όταν το πλοίο ξανοιχτεί, πέρα από τα πευκόφυτα τα κύθυρα, θα ανοίξει ο Πάρης τον παούλο και θα είμαστε ελεύθεροι. Έλα σου πω και τα υπόλοιπα. Όχιδα! Γιατί? Θα τη βάλεις τον παούλο να πάνε στην τρία. Και σε τι ζόρι τραβάς. Στάσου ρε Αφροδίτη, δικαίως τα έχει πάρει στην κράνα η παντάνασα. Το πήρε το επαφλό του ο Πάρης. Και κατ' επανάληψη. Τώρα τι τη θέλει και την τραβολογάει στην τρία. Γιατί ζηλεύεις. Τι να ζηλέψω καλέ. Αυτό το σαμιαμίδι. Για την ηθική τάξη το λέω. Έτσι, έτσι, έτσι. Τάξης και ηθική που λέει και ο Πόποτας. Εντάξει, δεν λέω. Να την κάνει η Ελένη την κουτσουκέλα της. Αλλά και να χαλάσει το σπίτι της. Πιο καλέ, το χαλασμένο. Γιατί χαλασμένο, έπεσε ένας κρύος. Και σηκώνεσαι και φεύγεις. Όλες οι παντρεμένες κάποια στιγμή αισθανόμαστε παραμελημένες. Έτσι, έτσι, έτσι. Εγώ δεν έχω παντρευτεί, αλλά έτσι το φαντάζομαι. Τη μια ο άντρας έχει meeting, την άλλη business lunch. Τον υφαρπάζουμε κι εμείς φευγαλέα. Αλλά κρυφά, το σπίτι σπίτι, έτσι κάνει η τίμη. Έτσι, έτσι, έτσι. Αν ήταν με την πρώτη αρπαχτή να μπαίναμε μέσα στα μπαούλα και να φεύγαμε, όλες τα μπαούλα θα ζούσαμε. Έτσι, έτσι, έτσι. Σκάσε και εσύ μωρή, έτσι, έτσι, έτσι. Μα συμφωνώ παντάνασα. Συμφώνω στα μουγκά. Καλά σε τι μου ήρω. Αυτά. Το σπίτι, το στεφάνι μας. Η ιερή εστία είναι ο σκοπός των γυναικών. Και τον κάθε πάρη δεν λέω να τον γλεντάμε. Αλλά το ξεχνάμε αμέσως. Μην πεις έτσι, έτσι, έτσι. Μα δεν είπα τίποτα. Όχι, έτσι σε είδα έτσι με την άκρη του ματιού μου. Αυτά τα κάνετε εσείς, οι υποκρίτριες και οι κρυφομαρίτσες. Είπες κρυφομαρίτσα, τη μητέρα των θεών. Δεν την είπα και κρυφοκαριόλα. Ω, να μου χαθείς προς τη χάντζα. Τώρα να δεις τι έχει να πάθει η ευνοούμενή σου. Τι θα της κάνεις. Θα δώσω αμέσως εντολή στον Τριενοκράτη τον Ποσειδώνα. Να πνίξει το καράβι τους στη θάλασσα του Αιγαίου και η σκύλα και η χάριβδη να τους κατασπαράξουν. Σιγά καλέ, ανατρίχιασα. Ο μαυροφορεμένος ο Πλούτονας να τη ρουφήξει στον άδη της κορδόπιστη πριν βγει από τον παούλο και αυτήν και τη αχλητιδούλα της. Πριν να χάρει τον έρωτα, σκία να γίνει στον κάτω κόσμο. Ή μάλλον, όχι. Θα κάνω κάτι άλλο καλύτερο, για να γελάσουμε κιόλας. Για τον Παούλο, πώς θα τραβολογάτε έτσι. Γιατί τι έχει μέσα, αυγά. Άρη, άντως. Τι λέει. Λέει, είναι βαρύ πάντως. Ένα φόρτωμα, έχει πολύτιμο. Δηλαδή. Δηλαδή. Μοίρα ακριβά κυφάσματα, κολόγριζα στολίδια και τη γυναίκα του Έκτορα. Αχ, τσακίστηκα. Τι ήταν αυτό. Το ποιο. Οτίστηκε ο νη. Πούλο. Σαν κοριτσίστηκε φωνή, ακούστηκε από τον Παούλο, λέει. Δεν νομίζω. Ναι, Βασιλιά, την άκουσα, έκανε. Αχ, τσακίστηκα. Έτσι έκανε. Άκουστηκε, αλλά. Ακούστηκε καθαρά, λέει. Και γιατί τα λέει έτσι. Αυτός ο ναύτης είναι από τη Φρυγία.
Δεν έχει μάθει ακόμα καλά τη γλώσσα. Και γατινόσα. Και σιγά τη γλώσσα. Να τα τίποτα αγγλικά. Να τα τίποτα αγγλικά. Τα λάνε του. Τα μιλάνε παντού. Από καμιά χοντρή για τη Φρυγία του. Ανοίξουμε ούλο, πούμε, έσα. Να ανοίξουμε τον παούλο, λέει, να δούμε τι έχει μέσα. Όχι, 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 άστο τον παούλο. Μπορεί να είναι κρυμμένος κανένας κατάσκοπος ή ποιος ξέρει τι άλλο. Ανοίξουμε παπάκι. Μήπως είναι μέσα, λέει, κρυμμένο κανένα παπάκι. Όχι, λέει, να ανοίξουμε το καπάκι. Όχι, το παγωλεύω. Πώς ζητώσουμε. Πώς θα τον διαπιστώσουμε. Τι να διαπιστώσουμε. Ως είπε, αχτσακίστηκα. Ποιος είπε, αχτσακίστηκα. Εγώ το είπα. Εσύ! Ναι, δεν είπα τσακίστηκα, είπα τσακίστηκε! Φοβήθηκα που έπεσε τον παούλο και είπα αχτσακίστηκε! Τον παούλο! Εσύ το είπες, Βασιλιά! Ναι, εγώ! Πούσα γυναικεία φωνή! Δεν μας χαίρεσε, ρε φρίκα, που άκουσες γυναικεία φωνή! Άντε, πολύ λογαριασμό δεν σας έδωσα! Αφεντικά και δούλη, σκατά γενικά μου! Ξεκουμπιστείτε τώρα! Άιντε! Άιντε! Καμία σχέση με τον αδερφό του, τον Έκτορα. Ο Έκτορας είναι ευγενικός! Αυτός! Κολοπέδι! Ναι, αυτός! Κολοπέδι! Σίγουρα! Σίγουρα! Ρε, έχει τον κόρακα! Έχει τον κόρακα, ρε! Αγάπη μου, αγάπη μου! Πρέπει να ανέβω στο κατάστημα που να είναι το πλοίο ξεκινάει. Μόλις ξαρριχτούμε στο πέλαγο, θα έρθω κοντά σου. Θα σούρθω, θα σούρθω! Σούρχομαι, σούρχομαι! Σούρχομαι, σούρχομαι! Τι είναι αυτό που είναι πάνω από το κεφάλι μας, καπάκι! Σπρώξε, σπρώξε, τη Μαρίς! Έσκασα! Πού είμαστε, τη Μαρό! Κυρά, κουνάει! Είναι σεισμός! Δεν ξέρω. Πλοίο, σε πλοίο είμαστε. Σε αυτό το παούλο είμαστε μέσα. Αυτό είναι της Ελένης το παούλο. Πώς βρεθήκαμε εδώ, ποιος μας έβαλε στο παούλο. Γιατί δεν θυμόμαστε τίποτα! Καλά δεν τρέπεσαι, μεγάλη γυναίκα. Νόμιζες ότι θα με νικήσεις τόσο εύκολα. Άμα εσείς οι ελαφριές έχετε πονηριά μία φορά, εμείς οι τένιες έχουμε 10! Θα σκυλομεταλλιώσεις, φρόκαλο! Φρόκαλο εγώ! Για δες τα μούτρα σου στον καθρέφτη! Να σκάσεις! Να πλεντάξεις! Πόρνη της δεκάρα! Τι λες, μωρή φακλάνα! Θα σε πάσω! Τι συμπεριφορές είναι αυτές! Θες πράγματα! Φύγε τη μέση, μωρή! Πίσω! Σεβαστή μου ήρα! Αυτή η αθώα γυναίκα υπευκής! Τι είσαστε! Είναι που είναι αυτά να πάρει το διάλο! Τι ταλαιπωρείτε κι εσείς! Ναι! Πάρε τώρα το μέρος της αλληνής της τσούλας! Α, μπορεί να είναι τσούλα, αλλά κι εσείς είστε άδικοι! Εμένα είπε τσούλα, ρε πάζω! Εμένα είπε φαγκλά, ρε πάζω! Άντε και πνιγείτε! Πλακωθείτε ελεύθερα, σκατόψυχες! Αθυμώνα! Συγγνώμη, παπά! Ξέρεις, εγώ δεν βρίζω, αλλά με πρίξαν οι πουτάνες! Έχεις χασί, το δίκιο σου, παιδί μου! Ας ρίξω ένα κεραυνό! Θα ξεράσω! Μα τι γίνεται έξω! Κεραυνή, χαλάζει κόσμο χαλαστά! Δεν μου πεινόμαστε! Σώμα, κυρά μου, ακούω βήματα! Κάποιος κατεβαίνει στα μάρη! Τι να κάνω, το μετού, τι να κάνω να πέσω στη θάλασσα! Καλέσα τις ιστερίες και κρύψε στον παούλο. Στον παούλο. Μα πώς θα το σκέφτηκα νωρίτερα. Και εγώ, τι θα κάνω μόνη μου. Χαίστηκα. Βρες κάτι να πεις. Ποιο χτώνα ποιος καν είναι. Ευτυχώς, σταμάτησε και να κουνάει. Άμα να μάνα μα. Καλημέρα, αφέντη πάλι. Τη Μαρίς, τι γυρεύεις εσύ εδώ. Τι γυρεύω εγώ εδώ. Τι γυρεύω εγώ εδώ. Με ρωτάς. Ήρθα ορδινάτσα της κυρίας. Ήρθα ορδινάτσα της κυρίας. Πάλι με ρωτάς. Όχι, αυτό είναι. Ήρθα ορδινάτσα της κυρίας. Α, ναι. Δεν πάει πουθενά χωρίς τη θεραπενίδα της. Όχι. Και τώρα που λείπει και η νικού της, θα πρέπει να της κάνω και τα νύχια της. Α. Αυτά. Τι άλλο να πούμε, αφέντη πάλι. Τι άλλο να πούμε. Ο καιρός. Πώς ήταν ο καιρός. Πώς θα ήταν ο καιρός, θα μου πει. Σκατά ήταν ο καιρός. Να μας πήγαινε από εδώ, να μας πήγαινε από εκεί. Τι λέω, γυναίκα. Πού είναι η ωραία Ελένη. Στο σπάτι. Πού. Α, εδώ, εδώ. Εδώ πού. Εδώ, εδώ τριγύρω. Δεν είναι μακριά. Πού είναι, πού, πού. Στο παούλο. Ακόμα στο παούλο. Ναι. Και τι κάνει. Σε κουράζεται. Χαλαρώνει. Στο παούλο. Ναι. Έτσι θέλει, κυρά μου. Θέλει απόλυτο σκοτάδι για να χαλαρώσει. Αφού να καταλάβετε ότι στη Σπάρτη, στο παλάτι, σε παούλο την είχαμε. Παράξενο. Ναι, έτσι είναι οι όμορφες. Έχουν παραξενιές. Αγάπη μου, δεν θα βγεις από τον παούλο. Δεν είναι καιρός.
Γιατί τι κάνεις εκεί μέσα, αγάπη μου? Έλα να σε δω, έλα να σε σφίξω στην αγκαλιά μου. Εγώ δεν μπορώ! Σφίξε τη Θημαρίτα! Ναι, καλέ, σφίξε εμένα, δεν με νοιάζει. Μα εγώ θέλω εσένα, αγάπη μου. Εγώ δεν μπορώ, ντρέπομαι. Ντρέπεσαι? Ναι, είμαι γυμνούλα, πώς να βγω? Και εμένα ντρέπεσαι. Μην επιμένετε, αφέντη Πάρη. Δεν μπορεί να βγει έτσι αναμαλιασμένη. Θέλει να πληθεί, να κτενιστεί. Στο μαούλ. Όχι, καλά, έξω. Αλλά όχι μπροστά σας, δεν καταλαβαίνετε. Θέλει να γίνει όμορφη για εσάς. Καλά, σύνε, βγαίνω. Και μόλις είναι έτοιμη η κυρά σου, ειδοποίησέ με. Βεβαίως, βεβαίως. Βγες έξω, έφυγε. Τι κάνουμε τώρα? Ξέρω κι εγώ. Μία λύση υπάρχει. Να πέσουμε στη θάλασσα, να μας φάνε τα σκυλόψαρα. Εσένα να φάνε, εμένα γιατί? Εσύ λες πως είσαι η ωραία Ελένη. Ωραία, πάνε πέσω. Άσου, κυρά μου. Γιατί δεν του λέμε την αλήθεια? Γιατί δεν θα προλάβουμε, ανόητη. Γιατί? Γιατί μόλις με δει, θα πάθει καρδιακό. Μα θα το πούμε, το και το. Τι το και το? Ξέρεις εσύ πως βρεθήκαμε εδώ? Τι θα το πούμε για να μας πιστέψει ότι δεν έγινε απάτη? Σωστά. Γι' αυτό σου λέω πως δεν το γλιτώνα το θαλάσσιο μπάνιο για σήμερα. Πάνω πέσω! Κάτσε με, κυρά μου, δώσε μια αναβολή. Τι αναβολή? Αυτός περιμένει έξω από την πόρτα να τη δω για να με δει. Ναι, κάτι θα σκεφτούμε να γλιτώσουμε από τα σκυλόψαρα. Καλά, ναι. Πήγαινε φώναξέ τον και κάτι θα βρω να κάνω. Αφέντη Πάρη, αφέντη Πάρη, ελάτε, κυρά μου σας περιμένει. Επιτέλους, μα πού είναι, πάλι στον Παουλό? Όχι, καλά, βγήκε. Πού είσαι, αγάπη μου? Έρχεται. Η μούμια του Τουταγχαμών. Πάρη. Ελένη. Γλυκέ της νύχτα, σύντροφε, σε ξαναβλέπω. Βγάλε τα πέπλα, αγάπη μου, για να σε δω κι εγώ. Μα δεν τα βγάζω, ντρέπομαι. Τι ντρέπεσαι εμένα? Ναι, ναι, εσχύνομαι. Ελένη, σαν άλλαξες. Πώς ήρθε τέτοιο πράγμα? Μα πρώτα απ' όλα η φωνή σαν να έχει αγριέψει. Και τέτοια γκολάρα δεν τη θυμάμαι. Άρπαξα κρυολόγημα στη θάλασσα στην Άβρα. Βγάλε τα πέπλα, αγάπη μου, να δω το πρόσωπό σου. Αυτό είναι που πρέπει να αποφύγεις οπωσδήποτε. Γιατί? Γιατί θα πάθεστε πέταγια. Για να την ποθήσεις περισσότερο, κουτέ. Για να με ποθήσεις περισσότερο, βρε κουτέ. Αχ, τι σκληρή που είσαι. Έτσι είμαι εγώ, ζημιάρα γυναίκα. Τι σαγόν έκανα για να σε κλέψω, δεν αξίζω να σου βλέμμα. Το θεϊκό μου πρόσωπο. Κόλαξε αυτό, κορμί μου, στην τρία όταν φτάσουμε θα το χάρεις μονάχα. Στην τρία. Όχι πιο νωρίς. Καλά, ας είναι. Μου αρκεί και που σ' ακούω κι ας είσαι βραδιασμένη. Μπράβο το καλό νινί. Γιατί και κάτω από τα πέπλα σου φωτίζει η ομορφιά σου. Και βέβαια φωτίζει, αφού κι εγώ στραβώθηκα. Μωρή, πήγαινε τώρα, γεια σου. Πηγαίνω και σε σκέφτομαι. Και εγώ σε συλλογέμαι. Κυρά μου, είσαι ιδιοφυΐα. Η αλήθεια είναι ότι κι εγώ με εκπλήσω ώρες ώρες. Μπράβο, κυρά μου. Τι χαίρεσαι, απλώς γλιτώσαμε τα σκυλόψαρα. Στην τρία τι θα κάνουμε. Ναι, αλλά προς το παρόν είμαστε ασφαλείς. Και έλα λίγο τώρα μέσα να... Τι πάλι. Νομίζεις. Νομίζεις ότι είσαστε ασφαλείς. Όσο βαστά η μέρα και έννοιες κρατούν τους άντρες τη δουλειά, έχει καλός. Όταν όμως η νύχτα ρίξει τα πέπλα της, οι έννοιες ναρκώνονται και σβήνουν. Και το κορμί ζητά κορμί τη δίψα του να σβήσει. Και έφτασε η νύχτα, η νύχτα η αθεόφοβη. Γιατί ούτε θεούς δεν φοβάται. Άνοιξε, Ελένη! Κυρά μου, ο Πάνης βροντάει την πόρτα. Άνοιξε του, μωρή, να τη σπάσει. Τι τρέχει, αφέντη, πάρει. Ελένη, συγχώραμε. Δεν άντεξα. Δεν αντέχομαι να σε σκέφτομαι μόνη. Πάρε με στο κρεβάτι σου, σε παρακαλώ. Σε θεωρώ παρακαλώ, σε ηγκετέ μου. Μα δεν τρέπεσαι ολόκληρο πρίγκιπα να γονατίζεις? Δεν με νοιάζει να ταπεινωθώ μπροστά σου, γιατί εσύ είσαι μια θεά. Πάρε με! Αυτή τη στιγμή! Ναι! Μπροστά στη δούλα! Ρε Θημαρής, πήγαινε, πήγαινε, σε παρακαλώ. Πού να πάω είμαι στη νύχτα? Επάνω στο κατάσο. Μα θα αρπάξει κρυολόγημα και θα φταρτίσετε μετά. Πού πα, Μαρή! Αφού με σπρώχνει, κυρά! Πήγαινε. Το κόψε! Τα λιτύχη, κυρά! Άντε, άντε, άντε. Επιτέλους, μόνη. Μαρή, έχω
έχω ορκιστεί στην κυνηγήτρα Άρτεμι από εσύ και Παρθενία μέχρι την Τρία. Δεν με νοιάζει. Θα γίνεις ορκοπράτης. Για σένα κάνω και βήμα. Ωραία, κάνε το μόνο σου. Εγώ δεν συμμετέχω. Εγώ τον όρκο δεν πατώ. Τώρα τι μου λες. Τους γαμήλους όρκους με το μανέλαο τους κράτησες. Ωραία, έκανα ένα λάθος. Έλα, κάνε το ξανά. Έτσι όπως είμαστε στον κήπο εκεί, στη Σπάρτη. Τι κάνεις εκεί. Δίνομαι, τι μένει, θα το δούμε. Πίσω! Τι έγινε, τρελάθηκες. Πίσω, καταραμένε! Γιατί μου κάνεις νάζ, για θέλεις να μου ανάψεις χειρότερα, τι θέλεις. Να φύγεις. Δεν φεύγω, δεν σε ξανακάνω δικιά μου. Εντάξει. Δεν τη γλιτώνω τώρα πια, μα δεν τον καλμάρω. Το μουσόν το πανέρι, γεμάτο βιολέτες και τριαντάφυλλα έψασα και βρήκα το μικρό τον έρωτα. Απ' τα φτερά τον έπιασα, με στο κρασί τον βάφτισα και το κρασί το ήπια. Είσαι που είσαι όμορφος, είσαι και λογοτέχνης αλήτη. Η θεϊκή της ομορφιά ποιητή με κάνει. Αχ, θα του κάτσω. Δεν είναι που αναγκάζομαι, είναι και που το θέλω. Ελένη! Μη λες αυτό το όνομα! Και έλα να γνωριστούμε από την αρχή, σαν να ήμασταν δυο ξένοι. Βγάλε τα πέπλα, αγάπη μου! Σβήσ' το λιθνάρι πρώτα. Γιατί? Για να μην πάθεις την πλακάρα σου. Τι πες! Τίποτα! Να μην μας δει η Άρτεμι. Στο απόλυτο σκοτάδι θέλω να μ' αγκαλιάσεις. Σβήσ' το λιθνάρι κι ύστερα, δώσ' του να καταλάβει! Την Παρθενιά σου, κυρά μου! Καλέ μόνο την Παρθενιά! Τα αυγά και τα πασκάλια έχω χάσει! Αχ, δόλια μου, κυρά! Κλαίω για τα δεινά σου! Και εύχομαι η Νέμεση να τον τιμωρήσει! Χώρες της νύχτας! Αληκτό! Μέγερα τη συμφώνη! Γι' αυτό που έκανε στην κυρά μου, να κλάψει! Να πονέσει! Σα σήκω να του μαραθεί, σα φύλλα να του πέσει. Βαριά καταρέριξε στη Μάρο, πάρ' την πίσω. Το φταίχτη δεν θα καταραστώ. Δεν είναι αυτός ο φταίχτης. Φταίχτης είναι η ομορφιά. Κυρά μου, δεν μου τα λες καλά. Τα λέω όπως είναι. Δηλαδή, δεν σε βίασε. Μάλλον... τον βίασε. Άσε με, μωρή, να το χαρώ το τυχερό που μου ήλαχε. Κινήσου εσύ κι αν θέλεις ρόδα. Φεύγω και πάω να σου μαζέψω αστέρια τον ρότα. Φεύγω και πάω να σου μαζέψω αστέρια τον ρότα. Περνούν οι μέρες γρήγορα κι εγώ μένω δεμένη εδώ, σε αυτή τη φυλακή. Κυρά μου, σύνελφε, 10 μερόνυχτα έχεις να φας και να κοιμηθείς. Μόνο τα νύχια θέλω σου πιλατεύω. Αυτό το ελάττωμα δεν κόβεται με τη θλίψη. Άντε, πάμε να κοιμηθείς. Δεν θα ξανακοιμηθώ ποτέ, όσο ξέρω πως αυτή η σκλάφα είναι με τον Πάρη. Δεν είμαι σίγουρο ότι είναι μαζί. Και πού είναι, και αυτή και η Θημαρίδα. Είναι μαζί του, και εγώ το κατολιώνω. Αχ, φλόγα του έρωτα. Τώρα νιώθω την κάψα σου. Πάμε να μου κάνεις λίγο τα νύχια να εκτονωθώ. Φτάσου! Κάνεις έτσι, κυρά μου. Κάτι θα σκαρφιστείς πάλι να σωθούμε. Τι άλλο να σκαρφιστώ, βρε Θημαρίδα. Πόσο μπορεί να τραβήξει αυτός ο χαβός με τα πέπλα. Στην Τρία πρέπει να τα βγάλω. Εσύ φταις. Γιατί? Που δεν με άφησες να πέσω στη θάλασσα από την αρχή. Προλαβαίνεις και τώρα. Πέσε. Τελειώνω. Είσαι και γαϊδούρα. Γιατί, άμα θες να πέσεις, πέσε. Τώρα δεν θέλω. Τότε ήταν πιο εύκολο. Γιατί τότε δεν ήξερα τι σημαίνει να σ' αγκαλιάζει ένας άντρας.
Και μάλιστα ο Πάρης, τώρα όμως ξέρω. Και μου φαίνεται η ζωή πολύτιμη. Κάθε στιγμή της μέρας είναι όμορφη. Γιατί καθώς περνά, με φέρνει πιο κοντά στη νύχτα. Που θα κατέβει ο Πάρης του αμπαριού το σκοτάδι να μ' αγκαλιάσει. Αχ, Αφροδίτη, εσύ, θεά του έρωτα, που ξάφνιασε την άμαθη ψυχή μου. Σώσε με, δούλα σου είμαι, δέσποινα των δακρύων και των γλυκών φιλιών. Τι θες, Πευκίδα, και με καλείς? Θεά μου, εσύ του έρωτα, θαλασσογεννημένη. Γονάτισε, μωρή ηλίθεια, είναι η θεά Αφροδίτη. Γονατίζω κι εγώ, θεά μου. Μη στεναχωριέσαι, Πευκίδα. Εγώ είμαι που σε έσωσα, εγώ είμαι που σε έμπλεξα, εγώ και θα σε σώσω. Πώς? Πέτα μακριά τα πέπλα σου. Δείξε σε όλους το πρόσωπό σου. Μα αν με δύο πάρεις κατά πρόσωπο, θα δει ότι δεν είμαι η ωραία Ελένη και θα πάψει να μ' αγαπάει. Δεν θα το δει. Αρκεί να πεις ότι είσαι η ωραία Ελένη. Πώς? Αρκεί να το πιστέψεις. Αν εσύ πιστέψεις ότι είσαι όμορφη, οι τρώες όλοι θα σε δουν σαν την ωραία Ελένη. Ναι, υπάρχει ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Δεν ξέρω αν παρατήρησες ότι εκτός που δεν είμαι η Ελένη, δεν είμαι και ωραία. Έτσι πιστεύεις εσύ? Το πιστεύουν κι άλλοι, μην το λες. Το πιστεύω κι εγώ ακράδαντα. Είναι λίγο μουτζούνα η κυρά μου. Σκάσε, μωρή, κι εσύ. Εγώ δεν το πιστεύω. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου, αλλά είσαι μόνη στον κόσμο. Μη στεναχωριέσαι, Πευκίδα. Δεν είσαι άσχημη, Πευκίδα. Η ομορφιά έτσι κι αλλιώς όλο αλλάζει. Και θα αλλάζει μορφή και νόημα στους αιώνες. Αλλιώς είναι οι όμορφες εδώ στους Έλληνες. Αλλιώς τους Κύθες στο βορρά. Αλλιώς στη Δύση τη χώρα των Εσπερίδων. Κι αλλιώς την ηλιοκαμένη Αιθιοπία. Και στους αιώνες που θα έρθουν, χίλιες φορές η ομορφιά εικόνα θα αλλάξει. Κι όσο για την αληθινή ομορφιά που έχει ο κάθε άνθρωπος, την ομορφιά που βγάζει από μέσα του, αυτή ποτέ δεν λέει ψέματα. Beauty never lies! Πάμε, μαέστρο! Beauty never lies! Φεύγω. Και να θυμάσαι. Λες πως είσαι η Ελένη και αμέσως γίνεσαι. Να πω κι εγώ πως είμαι η Μόνικα Μπελούτσι. Σταμάτασε, Δέσποτη. Όλα αυτά θα γίνουν μόνο με έναν όρο. Ποτέ πια δεν θα ξαναπείς ότι είσαι η Πευκίδα. Το πρώτο σου το όνομα θα το ξεχάσεις. Από εδώ και πέρα θα ζήσεις με τον Πάρη, σαν ωραία Ελένη. Κι αν κάνεις το λάθος που ούτε και πεις το αληθινό σου όνομα, θα πεθάνεις. Στο λέω. Δεν έχει επιστροφή. Αχ, Θεέ μου, τι να κάνω. Δέξω αυτό που λέει η θεά. Δεν ξέρει η θεά και ξέρεις εσύ. Μα εγώ είμαι η Πευκίδα, γεροντοκόρη. Έτσι έμαθα να ζω. Δεν θέλω να αλλάξω μοίρα. Και περιμένεις να σε ερωτευτεί ο Πάρης έτσι? Μπορεί, δεν ξέρεις. Ξέρω πολύ καλά. Δέξου μωρέ αυτό που λέει η θεά. Και έτσι οι δόλες θα σωθούμε εδώ στον ξένο τόπο και εσύ θα παντρευτείς τον Πάρη. Θα παντρευτώ τον Πάρη? Ναι! Ωραία, εντάξει, δέχομαι. Είμαι η ωραία Ελένη. Γεια σου, γόησα. Πάμε, μαέστρο. Ρίξε ηχητικό εφέ για να φύγω. Έμεινα όλη νύχτα, Πρίαμε. Έπαθε κρίση μαντικής και προσπαθούσα να τη συνεφέρω. Ποια? Ρωτάς ποια? Ποιο παιδί μας παθαίνει κρίσης και σπασμός? Ποιο παιδί μας μαντεύει τα μελούμενα? Η Κασάνδρα, η αγγελοκρουσμένη, βέβαια. 12 θεοκρουσμένη, ας πω, γιατί άγγελοι δεν ξέρεις τι είναι. Τι είναι άγγελοι? Πες μου να μάθω. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Αλλιώς Θεός. Ο ένας και μοναδικός. Χριστός και άγγελοι. Όμως δεν έχουν ανακαλυφθεί ακόμη τους ανθρώπους. Η Κασάνδρα μου μίλησε για αυτούς.
γιατί έκανε προβολή στο μέλλον και την είδε τη θρησκεία που θα επικρατήσει σε μεγάλο κομμάτι της γης. Τρελαμένο μας βγήκε το κακόμοιρο. Πολύ κουσουλό. Ακού, ένας και μοναδικός θεός. Εδώ 12 και τους ανθρώπους δεν μπορούν να τους κουμαντάρουν. Δεν ξέρει τι λέει. Την παρασύρισε ασυναρτησίες στο θολωμένο της μυαλό. Όχι και τόσο θολωμένο. Πολλές φορές έχει πέσει μέσα στις προβλέψεις της. Μόνο εσύ το λες αυτό. Γιατί η μάνα Κουκουβάγια το παιδί της το βλέπει πανέμορφο καναρίνι. Είναι πανέμορφη Κασάνδρα. Αλλά τρελή, το ξαναλέω. Δεν ξέρω αν είναι τόσο τρελό αυτό που είπε, πως θα μας καταστρέψει ο Πάρης, γιατί βγήκε σαν τον πατέρα του Ερωτήλος. Είπε τον Πάρη Ερωτήλο. Τι το γλωσσοτρώει το παιδί που ταξιδεύει τώρα στις άγριες θάλασσες. Είπε και σένα Ερωτήλο. Γι' αυτό δεν ξέρει τι λέει. Είπε ότι έχεις κοιμηθεί με την Ινοχώα μας. Τι, πια. Την Ινοχώα μας. Κάτι πρέπει να μπει και στο αυτί μου. Την πια. Την Ινοχώα μας, τη Σομελιέ. Αυτή που μας ρίχνει κρασί στις κούπες. Μη κάνεις το χαζό. Μία είναι. Δεν έχουμε πολλές. Ούτε που ξέρω για ποια μιλάς. Για την όμορφη, ψηλή, μελαχρινή, την Ερμιόνη. Μην τα αρνηθείς. Μόλις σας είδε σε όραμα η Κασάνδρα, άρχισα να σε παρακολουθώ. Και τελικά σε τσάκωσα να τρυπώνεις τα διαμερίσματα των υπηρετριών. Πήγες να τη βρεις, να την κουτουπώσεις. Άθλιε! Μη μιλάς έτσι στο βασιλιά της Τρίας, σε κάβει! Για τους άλλους μπορεί να είσαι ο σεβάσμιος βασιλιάς της Τρίας. Για μένα τώρα είσαι ο Πρίαμος ο Μιχός. Ο Μιχός! Τώρα... Μιχός με μία φορά. Μία, ξοκαμία. Δεν είναι μόνο μία. Η Κασάνδρα οραματίστηκε για το τσιλιμπούρδισμά σου με τη σκλάβα, την Περσιχάλια. Αυτή που στρώνει κάθε χειμώνα στο παλάτι τα πέτσι και χαλιά. Εξού και Περσιχάλια. Λοιπόν, μία ίσον καμία. Δύο. Ίσον καδύο. Και δεν είναι καν δύο. Η Κασάνδρα μου μίλησε για 7 και 8 και 10. Α, το καρφί. Α, τη ρουφιάνα. Μη βρίζεις το παιδί επειδή εσύ είσαι μουρντάρης. Ό,τι θέλω είμαι. Γιατί είμαι βασιλιάς και άντρας. Εσείς οι γυναίκες να αρκεστείτε στην αποστολή σας να μας ευχαριστείτε όποτε έχουμε όρεξη. Και να τεκνοποιείτε τα παιδιά μας. Και να τεκνοποιείτε τα παιδιά μας. Αν δεν τεκνοποιούμε μόνο τα παιδιά σας, ανόητε, από ποιο νομίζεις ότι κληρονόμησε τις μαντικές της ικανότητες η Κασάνδρα? Όταν είχαμε πάει επίσημο ταξίδι στην Ελλάδα, όσο εσύ ήσουν απασχολημένος με κρατικές συνδιαλλαγές, εγώ γνώρισα το Μάντι Κάλχα. Και όχι απλά τον γνώρισα, του πέταξα τα μάτια έξω. Δεν είναι η Ελένη σε περιμένει μια ζωή καμένη, τρέχοντακός στη πολλή ορκία πέφτει πάντα η κρύα, βγάλε την τελεία, ψάξε για πού. Οχ! Έρχεται ο Πάρης! Τι μπορπολόπηκες πάλι! Φοβάμαι μην δεν κρατήσει η θεά την υπόσχεσή της! Για καλέ η Αφροδίτη! Είπαμε είναι λίγο πιδούκλα, δεν είναι και απατεώνισσα! Γιατί λίγους γελάσαν οι θεοί! Το καημένο τον Ιδίποδα δεν τον παρέσυρε ο Απόλλωνας και τον έκανε ομόκλινο της ίδιας του της μάνας. Σύρμα, σύρμα. Αγάπη μου, δεν θα βγάλεις τα πέπλα σου. Φτάνουμε στο παλάτι. Θα τα βγάλω μόλις φτάσουμε, μια και καλή. Μα δεν είναι μακριά. Να η δική μου. Μάμι, ντάντι. Παιδί μου, στενό παιδί μου. Με λαχτάρισες. Μας λαχτάρισες. Είπα δεν θα γυρίσεις. Μαμά, μπαμπά. Να σας συστήσω τη γυναίκα μου. Αχ, αυτό με τη γυναίκα σου. Πες κι εσύ κάτι. Ήρθε η μεγάλη ώρα. Έλα, κυρά, βγάλ' το ρημάδι. Θα φάμε ντομάτα. Μωρέ, δείξε εμπιστοσύνη στη θεά. Καθίστε, καθίστε να δείτε. Μαμά, μπαμπά, από εδώ η ωραία Ελένη. Το σηκώνω κι άμα δεις τα ζόρια τρέξε. Καλό σας ύβρα. Τι όμορφη! Μωρή το χάψανε! Ελένη, κόρη της Λίδας! Πραγματικά το λένε πως η ομορφιά σου κρατάει από το βία! Και το παραχάψανε! Ευχαριστώ, ευχαριστώ! Και τι σεμνή! Σαν όγκαν το κοριτσάκι! Ναι, το έχουμε αυτό εμείς οι Σπαρτιατοπούλες! Μα είσαι
Μα είσαι! Μα είσαι! Ωραία, τι πράγμα είσαι εσύ! Μάζεψου! Ελένη, ήμουν αχολωμένη με το γιο μου, σαν έμαθα την αποκοτιά του να σε κλέψει. Τώρα όμως το λέω, άξιζε τον κόπο. Είσαι πράγματι καλονή των καλονών. Αρχίσαμε τα τρελά. Καλά, καλώνα! Τα πολύ τρελά. Μωρή μεγάλη πετύχε σάιχαν τα ξόκια της Αφροδίτης. Ας περάσουμε όλοι στα ανάκτορα. Περάστε, περάστε. Αφιδά, μας τόλμησε να κάνει τέτοιο πράγμα. Είναι πανούργο σε αυτή μου ήρα. Φίδι, κολοβό! Να σκάσετε, να πλαντάξετε, ρουφιάνες! Θα σε καταγγείλω, μωρή! Θα σε πάω, φλολομέλια των θεών! Που πρόδωσες τα θεϊκά μυστικά μας σε μία θνητή! Σιγά τα μυστικά! Μωρή, κάθονται και λένε σε μία θνητή ότι η ομορφιά είναι μία φενάκι, μία αφρακαπάτη, μία μπουρούχα! Αν οι θνητοί καταργήσουν τη διάκριση του όμορφου και του άσχημου, έπειτα θα καταργήσουν και τη διαφορά του καλού και του κακού. Του πάνω και του κάτω, του δεξιά και του αριστερά. Του Θεού και του θνητού. Και τότε τι θα κάνουμε? Χωρίς το σέβας των θνητών και τις θυσίες, έρημοι θα μείνουν οι βουλμοί και οι τσίκρα από τα σφακτάρια, τα θεϊκά τα ρουθούνια μας δεν θα γαργαλάει. Ή να είμαστε ρημάξου. Της Κασταλίας το νερό θα βουβαθεί και εμείς θα βγούμε στη σύνταξη, μωρή, μαλακισμένοι! Οι άνθρωποι θα γίνουν ακόλαστοι! Που τώρα δεν είναι! Και τώρα είναι! Αλλά έχουν και ένα φόβο! Δεν μου λέτε εσείς, γιατί λυσάτε! Έχει ο Μενέλαιος την Ελένη και ο Πάρης τη δική του! Με δόλο και απάτη! Όπως με πολεμάτε, σας πολεμάω! Έλα από εκεί, κάρκες! Εδώ που τα λέμε έχει ένα δίκιο, σεβαστή μου ήρα! Τώρα υπάρχει μια ισορροπία! Αυτό είναι που με δαιμονίζει! Δεν τη θέλω την ισορροπία! Και τι θα κάνεις ανισόρροπη, σεβαστή μου ήρα! Τώρα θα δεις! Μενέλαε! Μενέλαε! Ξύπνα πουλάκι μου! Σου έχω μία έκπληξη! Για breakfast! Καλημέρα, αγαπούλα. Μας πήρε ο ύπνος αγκαλιά. Καλημέρα, αγάπη μου. Ευγής, τι κάνεις εσύ εδώ? Τι είπες, αγάπη μου? Λέω, τι θέλω εγώ στο δωμάτιό σου και από πού και πού με λες, αγάπη μου? Μενέλα, τι λες? Πού είναι η γυναίκα μου? Πού είναι πια? Ελένη! Κι εγώ ποια είμαι? Έχεις τρελαθεί. Τι πλάκες είναι αυτές πρωί-πρωί? Φώναξε μου την Ελένη. Ποια Ελένη? Αγάπη μου, τι λες? Λυκοξύπνησες, κυρά. Με συγχωρείτε. Πείτε ότι δεν είδα τίποτα. Γιατί τι είδες? Εσάς, κυρία, αγκαλιά με τον βασιλιά. Και πού το παράξενο? Αν δεν σας φαίνεται παράξενο εσάς που ξενοπηδιέστε. Τι είπες, Ελιαΐς? Συμπάθαμε αυτή τη βασιλιά που μπήκα φουριόζα, αλλά νόμισα ότι πλάι σου ήταν η Ελένη. Εγώ είμαι. Το βλέπω ότι είσαι εσύ. Μην πας κι ανοίξεις το στόμα σου και πεις τι είδες, Μην απολογίστε. Βασιλιάς είστε. Μπορείτε να φέρετε στο κρεβάτι σας όποια θέλετε. Καλά σου λέει. Θα δώσω λογαριασμό στη δουλά. Μη με νευριάζεις κι εσύ. Αν πάει τώρα αυτή και το πεις στη γυναίκα μου. Σε γυναίκα σου, Μενέλα. Πεθκίδα, δεν κόβεις την πλάκα, λέω εδώ σιγά σιγά. Σταμάτα να με λες, Πεθκίδα. Μα πώς να σε πει, κυρά μου. Τι λες κι εσύ, βρε ηλίθια. Με το όνομά μου. Το όνομά σου. Τον άκουσες εσύ να με λέει Ελένη? Και γιατί να σε πει Ελένη, αφού είσαι η Πεθκίδα? Καταραμένη, καταραμένη να σε πανούργα, Πεθκίδα. Δε φτάνει που μου έκλεψε τον πάρη, μου έκλεψε και το όνομα. Μου έχει κάνει μάγια και κόλλησε πάνω στο δέρμα μου την ασύρια της! Όπου σταθώ και όπου βρεθώ, όλοι με λένε Πεθκίδα. Οι πειρέτες, οι αυλικοί, οι πάντες! Μερικές φορές φοβάμαι πως θα κοιτάξω τον καθρέφτη και θα δω το ειδωλό της. Πως δέθηκα έτσι! Γιατί όχι μόνο το όνομα και τη ζωή
παγίδευσες αυτήν! Ποιος είναι? Εδώ είναι! Εδώ! Ήρα θεά! Αθηνά Παρθένα! Λυσόξατε πια με αυτό το Παρθένα! Αθηνά Παλάδα! Περνάει! Και μη λες ονόματα! Μη λες ονόματα καλά και μας κάψεις! Είμαστε εδώ υπόγνητες! Κόγνητες! Ε, τι το βάλαμε το Γιάννη το Μαύρο, σαν τον Τηρεσία! Είμαστε σκαστές από τον Όρυβο! Είπαμε ότι ήδη πάμε στα Σούσα, άσχετο! Και ήρθαμε εδώ, γιατί ακούσαμε το θρήνο σου και το πικρό σου κλάμα! Τι ήταν και αυτό που σε βρήκε, βρε πουλάκι μου! Να σου πάρει τον άντρα η εξαδέρφη σου! Το ξέρα! Ναι! Από εδώ τα είχαν φτιαγμένα και σε κοροϊδεύανε πίσω από την πλάτη σου! Τα βράδια που έφευγε από σένα ο λεγάμενος, στα δώματά της πήγαινε και κούρνιαζε. Α, τον άθλιο! Και τώρα μαζί είναι! Εκεί, στις τρία στους αγρούς, γλυκά την αγκαλιάζει και το γυμνό το σώμα της το ρένει με πορτοκαλανθούς. Αχ, καλέ, φτιάχτηκα! Κι ύστερα τρέχουνε σαν τα γρήμια και κυλιούνται στα χορτάρια! Α, σταμάτα! Σταμάτα, βρεμούργο! Έλα! Ακόμα δεν με χόρτασες! Όσο πίνω τα φιλιά σου, τόσο πιο πολύ διψάω! Καλέ, σταμάτα! Μα τι έχω πια, το μέλι! Μια γυναίκα προδομένη, σίγουρα θα βρει τον τρόπο. Εβδομάδα που λείπει η Ελένη. Και η δούλα μου, η Θημαρίδα. Βρε, μήπως αυτή σου είπε κάτι πριν φύγει. Ε, ναι, κάτι μου είπε, αλλά... Ε, τι θα δώσουμε τώρα βάσταλο για μιας δούλας. Σαν τι σου είπε δηλαδή. Άστο τώρα. Εσύ κάτι ξέρεις και δεν μιλάς, αδερφή. Ε, δεν ξέρω και ακριβώς. Ευκύρδα, κάτι μου κρύβεις. Όχι βέβαια. Μπορεί σε μια στιγμή η Ελένη να παρασύρθηκε, αλλά σ' αγαπάει και σύντομα θα γυρίσει κοντά σου, είμαι σίγουρη. Τι εννοείς παρασύρθηκε και από πού θα γυρίσει? Έλα τώρα, μην ταράζεσαι. Πες μου, Μευκίδα, σε παρακαλώ. Δεν είχα σκοπό να σου το πω, αλλά δεν μπορώ να σε βλέπω να υποφέρεις έτσι. Ξέρεις που είναι η γυναίκα μου. Άστο με, Νέλα, θα είναι χειρότερα. Μίλα, Μευκίδα, πες μου. Στην τρία είναι. Αφού το ήθελες, άκουσέ το. Κλέφτηκε με τον Πάρη. Μα ο Πάρης. Ξέρω. Έφυγε νωρίτερα. Λούφαξε με το πλοίο του στον κόλπο του Μαλέα και την περίμενε εκείνη. Λίγες μέρες μετά, με παρακάλεσε να πέσω εγώ στο κρεβάτι σου για να μην νιώσεις τίποτα και έφεγε με τη δούλα μου. Γι' αυτό εκείνο το πρωί... Ναι, με όρκησε να μην σου το πω, αλλά τώρα πια δεν έχει σημασία. Ξεχασέ την, αμωρέ. Δεν είναι αλήθεια, δεν μπορεί. Πότε συνεννοήθηκα. Φιλοξενούσες ένα φίδι και τ' άλλο φίδι η γυναίκα σου τυλίχθηκε μαζί του. Λες ψέματα. Λες ψέματα! Γιατί? Τι συμφέρον έχω εγώ? Τα λες γιατί τη ζηλεύεις. Γιατί είσαι άσχημη και πάντα ζηλεύες τη θεϊκή ομορφιά της Ελένης. Εγώ ναι, είμαι άσχημη. Αλλά κι εσύ είσαι κερατάς. Και η γυναίκα σου μια ψεύτρα, μια τυποτένια που έδωσε την καρδιά της στο πρώτο τυχόντα μόλις γύρισε στην πλάτη σου. Κάθε βράδυ γλιστρούσε από το κρεβάτι σου και τον έβρισκε στον κήπο. Κάθε βράδυ τη φιλούσε. Κάθε βράδυ την έκανε δική του. Και από το νου σου τα βγάζεις, παλιοθήλικο! Έτσι θα έδελες, ε. Για κοίτα αυτό το γράμμα. Τι γράμμα? Τι γράμμα? Μετά το δείπνο, και όταν του φεγγαριού ο δίσκος έρθει κατακόρυφα και των κυπαρισιών τον ίσιο σβήσει, έλα στον κήπο να με βρεις. Στη δροσερή αγλαδιά από κάτω πάρε με. Και μη μου πεις ότι τα έγραψα εγώ για να τη διαβάλω. Είναι γραμμένα από το χέρι της. Το βλέπεις? Ναι, ναι, είναι τα γραμματά της. Να το μου της.
Να και τον ήτης. Οπό. Αναγνώρισα και τον μου και τον ή. Πώς με ξεγέλασε τόσο καιρό. Γιατί είναι φτιαγμένη από τη Μιχεία. Η μάνα της, Θεκυλίδα, δεν ξελογιάστηκε από το Δία και στον άντρα της τον νόμιμο το φόρτωσε του Δία τον μπαστάρδι. Μα πώς, τα ρόδινα, τα χείλη της, τα λένε το ψέμα. Και όχι μόνο το ψέμα, τα λένε και με φιλιά και με λόγια ξεδιάντροπα. Καταραμένη ομορφιά, καταραμένη Λίδα. Που τη γέννησες για την καταστροφή μου! Δεν οφείλει να βρίζεις και να καταργέσαι! Και τι να κάνω! Εγώ θα σου πω! Εσύ είσαι ο άντρας! Εσύ πρέπει να πάρεις εκδίκηση! Για τη χαμένη σου τιμή! Γλεντήστε με την άτιμωσή μου και δεν αργεί η μέρα που θα το πληρώσετε με αίμα. Γιατί, τι σκοπεύεις να κάνεις, εξάδελφε Μενέλε? Τα έχω συμφωνήσει με τον αδελφό μου τον Αγαμέμνονα. Το στόλο τον Αργήτικο θα αρματώσει και από τη Σαυλίδα στο λιμάνι πλώρη θα βάλει με τους αρίστους των Ελλήνων για την Τρία. Τώρα θα τα πληρώσεις, Σύπουλη. Τι είπες, αδερφή? Τίποτα, λέω σωστή και τίμη απόφαση. Μόνο μια χάρη θέλω, ξάδερφε. Τι χάρη? Να δω κι εγώ στην Τρία. Να δω από κοντά την πληρώμη της άτιμης. Ό,τι άλλο θέλει ζήτα, αλλά αυτό δεν γίνεται. Μέσα στους άγριους ναύτες μια γυναίκα. Μόνο οι άτιμες πλησιάζουν τους ναύτες. Σε παρακαλώ, εγώ που σου στάθηκα. Όχι, Πευκίδα. Εσύ θα μείνεις εδώ. Να προσέχεις το παλάτι. Αχ, Αφροδίτη, μεγαλοδύναμη. Τι ευτυχία ανέλπιστη είναι αυτή. Αχ, Αφροδίτη μου, θεά των στιναγμών, παρηγορήτρια των μοναχικών, εισάκουσέ με. Μία-μία, καλέ, γιατί μπερδεύομαι. Μίλα εσύ. Αφροδίτη θαλασσογέννητη, εσύ είσαι η μόνη που τη λυσσασμένη καρδιά της προδομένης γυναίκας καταλαβαίνεις. Βοήθησέ με να την εκδικηθώ και του πάρει τα φιλιά, φαρμάκι να της τα κάνω. Γιατί το συλλήσα και εσύ, βρε πουλάκι μου? Γιατί τον αγαπώ. Γιατί τον θέλω ακόμα. Εσύ που με έριξες στην αγκαλιά του. Εσύ βοήθησέ με να πάω στην Τρία και να τον αγκαλιάσω πάλι. Σβήσε μου το μαρτύριο. Αιώνια κάνε τη χαρά που με τη λύγει. Πόνος η αγάπη και άδικη πληρωμή. Χαρά η αγάπη και η αγκαλιά παράδεισος. Μορτέ να κάνω κι εγώ. Η μία με δοξολογεί, η άλλη με εγκαιτεύει. Τι να πρώτο προλάβω, δυο χεράκια τα έχω η κακομοίρα. Ετούτη, στην αγκαλιά του Πάρη βρήκε το φως, το αληθινό. Η άλλη έχασε άντρα και έραστη. Πόσο να την αφήσω να κοιμάται μόνη και τα σεντόνια της να σκίζει από το βάρη παράπονο. Τι Αφροδίτη είμαι εγώ να επιτρέπω τέτοιο κρίμα. Τι θέλεις από μένα, πες μου. Να πάω στην Τρία αν τον ευρώ. Αλλά οι στρατηγοί δεν με παίρνουν μαζί τους γιατί είμαι γυναίκα. Επειδή είσαι γυναίκα. Ναι. Τώρα θα δουν αυτοί. Η κατάσταση απαιτεί λίγο αλίκη. Μια βάρκα ήταν μόνη της σε θάλασσα γαλάζια. Ήτανε κι ένας γλάρος με ολόνες καυτερά κι όλο την κοντοζύγωνε για να δει σκανδινάζια και τις φτερούγες του έβρεχε στα γάλανα νερά. Και ζήλεψα τη βάρκα τη μικρή τη γιονάτη που της μιλούσε ο γλάρος στο κατάρρευκο βανί και νιώθωσα μαρκούρα στα γαλάζια τα πλάτη. Είσαι ακόμα πιο πολύ. Και όλο σύνολο και με τα φτερά τα νύμια.
εν δύο. Μετά πολύ. Εν δύο, εν δυο. Μπράβο, παλικάρια μου. Μπράβο για οι νέοι μου. Εμπρός για την αυλίδα. Για την τιμή της πατρίδας και για το φόβο των εχθρών μας. Εν δύο. Πρόσοχη. Θέσανδρος, γιος του Τισαμενού. Παρόν. Νίκητες, γιος του Μυριώνη. Πουρούν. Εύανδρος, γιος του Φιλέμωνα. Παρόν. Εύδωλος, γιος του Λυκόφραντος. Παρόν. Κι εγώ. Εσένα δεν σε ξέρω. Πώς σε λένε, παιδί μου? Εμένα. Πώς με λένε? Ναι. Κώστα. Κώστας. Ναι. Παράξενο όνομα. Ναι, γιατί είμαι ξενομερίτης, ναύαρχε, γι' αυτό. Πού είναι η πατρίδα σου? Πέρα. Πέρα. Πέρα σας, πέρα κάμπους. Και πού είναι οι ελιές? Εσύ πώς κατατάχτηκες έτσι, παιδεία, μούστακο? Γιατί είχα μεγάλη φιλοπατρία, ναύαρχε. Γι' αυτό με πήρανε. Και σε τι έχεις ειδικότητα? Στο Μούτσο. Ε! Στο Μούτσο είμαι πρώτη. Τι? Πρώτος. Δηλαδή, είμαι Μούτσος. Πάντως, επειδή μου φαίνεσαι πρόθυμο και τίμιο παλικάρι, πώς τα παιδί μου, λέω να σε πάρω υπασπιστή. Μεγάλη μου τιμή, ναύαρχε. Εμπρός. Μάρς. Ένα δύο. Επιβίβαση. Θέσανδρε, στα πανιά, νικητέα, στους σκοπηλάτες. Εύανδρε, στο τιμόνι. Και εσύ, Κωστάκη, ανάψε μου το τσιμπούκι. Ορίστε. Λύστε τα σκοινιά. Βίνα τις άκυρες για την αυλίδα. Και στο τσιμπούκι με πρώτος, αλλά και στο τραγούδι. Είσαι το όνειρό μου και το μεράκι μου. Νίτσα, Ελενίτσα, Ελενάκι μου. Μέσα, για έλατε. Άντε, μπράβο, ξεμυαλιζόσαστε με το διάλειμμα και δεν λέτε να μαζευτείτε μετά. Μη δω τσιπς. Μη δω γαριδάκια στην αίθουσα και μην ακούσω κινητά. Λοιπόν, καθίστε όλοι κάτω και βγάλτε το σκασμό. Θέλετε να συνεχίσουμε με τον τροϊκό πόλεμο ή να σας βάλω πρόχειρο διαγώνισμα? Να ακούσω. Ποιοι θέλουν διαγώνισμα να σηκώσουν το χέρι? Και τώρα, ποιοι θέλουν τροϊκό πόλεμο? Ωραία! Συνεχίζω. Χωρίς γέλια, χωρίς σχόλια. Τα ελληνικά καράβια συγκεντρώθηκαν στην αυλίδα. Έλα μου όμως που δεν φυσούσε ούριος άνεμος και δεν μπορούσαν να σαλπάρουν για την Τρία. Και αντί οι στρατιώτες να βρίσκονται στη μάχη και στο πόλεμο, καθόντουσαν και τεμπελχανιάζανε στην αυλίδα και το ρίχναν στα ζάρια και στον μπαρμπούτι. Στην απέναντι πλευρά της Μεσογείου, στο απέναντι στρατόπεδο, στην Τρία, η ζωή συνεχιζόταν κανονικά. Εκτός του ότι η παρουσία της Ελένης σκανδάλιζε, διαβόλιζε, κανιβάλιζε τους πάντες. Και να ήταν η αληθινή Ελένη, πάει στα κομμάτια, η πέτρα του σκανδάλου ήταν η Πευκίδα, η Ελένη Μαϊμού. Γεια, κουρινόι, γεια! Α, κυρίες και κύριοι, mesdames et messieurs, το ραφτάδικο της Μαντάμ Παρί. Ωστέ, σε φέρανε σκλάβα! Μετά που η Τρόας έκανα την επιδρομή στη Γαλατία, Μαντάμ Παρί. Ναι, είμαι 100% γαλάτισσα. Γι' αυτό ξέρω από μόντα και οτουτζί. Εμείς οι γαλάτισσες την υψηλή γαπτική την έχουμε στο αίμα μας. Αυτή η δεξιοτεχνία στο ράψιμο σε έσωσε. Είσαι η μόνη σκλάβα που της επέτρεψε να έχει το δικό της μαγαζί, τη δική της μπίζνα. Ναι, για να γάμω τις γυναίκες τους και τις εγωμένες τους. Όλες οι τροαντίτισσες από το γαφτάδικο της Μαδαμπάρη έχουν περάσει. Αφού δεν μπορούν να πάνε αβάρη,
έρχονται στο ατελιέ της Μαντάμ Παρί. Και σου τα ακουμπάνε. Σίγουρα μου δίνεται για τόσο κόπο που καταβάλω. Τα γονατά μου έχουν πάθει μηνίσκο που γονάτισε, γονάτισε. Τα μάτια μου έχουν βγει όλη μέρα με το βελόνι. Άσε τα νευρά. Γιατί νευρά. Γιατί έχω πελατήσει κάτι σαν και σένα. Τέλος πάντων, έχω έβαλα τις καφίτσες, τόσο πρέπει να στο κοντίνω, γιατί το έκοψα μπόλικο. Μπόλικο στο μήκος, στο πιάτο σε τσιγουρεύτηκες. Άρα σταματήσε να ρουφάω την κυρία μου με τσιλοδούνι, να πες. Γιατί έφαγες, Πολυνόη, τις δυο ημέρες που έχω να σε δω, πρέπει να έφαγες ένα γουγουνόπουλο στην καθησιά σου. Όχι, λίγες γαλέτες τρώω μόνο, αυτά που υποτέθεις θα λένε φρυγονιές. Αποκλείεται να πω μόνο λίγες γαλέτες. Σε πάπο σύμπλο! Τουρκίζομαι! Πολυνόη, ψεύδεσαι! Και ψεύδεσαι και τρως! Αν έχω φουσκώσει λίγο, θα είναι από τα άγχη! Τα άγχη με φουσκώνουν! Πολυνόη, μη μου λες τρελά! Γιατί κρατάω την καφίτσα στο χέρι και θα συγκαφώσω στο πίσω! Εντάξει! Δεν μπορούμε να είμαστε όλες λεπτές σαν την Ελένη! Ξέρεις, την καλονή που έκλειψε ο πρίγκιπας Πάρης από τον βασιλιά της Σπάρτης! Α, δεν την ξέρω! Αυτή κι αν με συγχύζει, με τρελαίνει, με δαιμονίζει! Μα γιατί! Γιατί όταν έρχεται να τη γράψω, βλέπω μια καλονή όπως την είπες με μέση δακτυλίδι. Αλλά όταν πάω να τη πιάσω, να τη μετρήσω, πιο ατσούμπαλο γίνεται το κόρμι και η μεζούρα δείχνει άλλες διαστάσεις. Τι άλλες διαστάσεις! Γίνεται πιο καρδάνα, πώς θα το πω. Εκεί να πάμε! Δεν έπεσες κανένα τζόκερ, Νάτι! Καταφτάνει μαζί με την υπηρέτριά της. Έλα εδώ στο ραφτάρικο να κρυφτούμε. Πες και γλιτώσουμε από αυτόν τον τρελαμένο μανάβι που με θέλει. Bonjour, madame Marie. Bonjour, βλέπω, το μιλάμε και τον γαλλικό, σπούδαζα ξένες γλώσσες στην πατρίδα. Πόσο καιρό η εξαδέρφη μου ασχολιόταν με τους άντρες, η πουτάνα! Έχετε εξαδέρφη πιο πιτίκτουλα από σας! Υπάρχει και πιο πιτίκτουλα από σένα! Τι είπε, ράφτρα! Παντό μου ξέφυγε! Την αλήθεια είπε! Έχετε εξαδέρφη και πιδούκλα από σας! Αν και στα χνάρια της βαδίζεται! Βρε, μαντάμ Παρί, μαζέψου λίγο! Νύχη του βασιλιά μας, που εδώ ξουπρία μου είναι! Δεν θα χάσεις το κεφάλι σου! Και δεν ταιριάζει να της κακομιλάς! Είναι τόσο όμορφη η άτιμη! Κανείς δεν μπορεί να αντισταθεί σε τόση ομορφιά! Για σας το λέει, κυρία! Το κατάλαβα και καλά κάνει! Όποιος έχει μάτια βλέπει! Α, καλά! Ξεφύγαμε! Εδώ είσαι, κυρά! Το φαντάστηκα πως θα έπαιρνες και στο ραφτάδικο! Έτσι κάνουν όλες οι κυράδες! Πόσο μάλλον οι πιο όμορφοι από όλες! Τι θέλεις, μανάβη και μ' ακολουθεί! Να σου δώκω και μήλα! Ωραία, φρέσκα μήλα που γυαλίζουν σαν εσένα! Μα μου έχεις δώσει ένα καρό πράγματα! Σίκα, πορτοκάλια! Και τα κουβαλάω όλα εγώ! Και έχει πέσει μέση μου από τα καλούδια σου! Να μ' άφηνες να πληρώσω και κάτι τουλάχιστον! Μου τα δίνεις όλα τσάμπα! Όλφρυ, κορίτσια! Τι λέγαμε, Να πληρώσει τέτοια γυναίκα! Ερμής φυλάξει! Τέτοιο ανθάκι λεπτεπίλεπτο με ροδοπέταλα για χείλη, μάτια μυγδαλωτά και φρύδια γραμμένα. Τα φρύδια τα γραμμένα πάντως το πέτυχε. Σκάσε! Ο αθμίτης στράβωνε η θεά Αφροδίτη της Τρόης και θα σου λέγα εγώ. Είσαι πολύ γαϊδούρα. Η θεά δεν με μεταμόρφωσε. Απλώς με μετονόμασε, άρα τα προσόντα τα είχα ήδη. Αψωνιστήκαμε πάρα πολύ. Βαλό! Ταμάμ! Σκάσε! Και εσύ στα γαλλικά, σκάσε! Έλα, Κασάντρα! Α, έρχονται οι βασιλικές συγκίνησες. Υποκλίνομαι μπροστά στις αρχόντισες Ανδρομάχη και Κασάνδρα. Υποκλίνομαι κι εγώ. Εγώ έχω μηνίσκο. Σηκωθείτε, σηκωθείτε όλες. Δεν χρειάζονται υπερβολές. Γιατί με τις υπερβολές η εξουσία διαφύρεται. Ελένη. Συνυφάδα. Γεια σου, Κασάνδρα. Γεια σου και σένα. Για ένα πουκάμισο αδιανό. Για μια Ελένη. Τι. Τίποτα. Κάτι οραματίστηκα. Κακό! Ήσυχα! Ψώνια! Ψώνια, Ελένη! Ναι, βγήκα στην αγορά για προμήθειες. Έχω το βράδυ τα πεθερικά και ο Πρίαμος τρελαίνεται για τα σουτζουκάκια μου. Τους βάζω κείμινο και τα καταβροχθίζει μέχρι να πεις κείμινο.
Γιατί δεν ξεκουνάς τον Έκτορα να έρθετε κι εσείς? Δεν ξεκουνιέται εύκολα αυτός ο αδερφός μου. Αλλά αλίμονο, βλέπω κι αυτό να κατρακυλά. Αλίμονο! Και τι έπαθε πάλι? Ήσυχα. Τίποτα. Θα πω για την πρόσκλησή σου στον Έκτορα, αλλά έχει πολλές δουλειές τώρα τελευταία. Μα βρε Ανδρομάχη, δεν έχετε έρθει ούτε μία φορά να σας κάνουμε το τραπέζι. Ξέρεις τώρα, πού να αφήσουμε το παιδί? Γυρίζει και αρχά ο Έκτορας από τη δουλειά. Δεν ακούω τίποτε. Την άλλη εβδομάδα θα έρθετε οπωσδήποτε. Και εσύ, Κασάνδρα, θα μας καταδεχτείς? Σου μιλάει? Ωραία φαίνεται το μήλο σου, Ποροπόλη. Τα μιλαράκια μου. Πολύ ωραία φαίνονται! Καλή πάρτα! Τσέπα μου τα δίνει εμένα όλα! Ένα μανάβικο δώρα μου δίνουν κάθε φορά που έρχομαι στο μπαζάρι! Τα δίνουν σε μένα και εγώ τα προσφέρω σε σένα, πάρτα! Μια ερώτηση έκανε για τα μήλα! Δώσε τη μάρα στην κοπέλα που λυμίστηκε φρουτάκι, όλα τα φρούτα που κουβαλάς. Ευχαρίστως, καλέ πάρτε, θα με ξεφορτώσετε. Μια κουβέντα είπα! Αν θέλεις κάτι τελικά, θα πάω να το αγοράσω μόνη μου! Καλά, ό,τι πεις! Άντε, κι εγώ να πάω τώρα, γιατί έχω και την κατσαρόλα στη φωτιά. Έλα, Θημάρο, καλό μεσημέρι και Ανδρομάχη, μας είπαμε για την άλλη εβδομάδα. Μωρ, τι τρελή είναι αυτή! Τα μιλαράκια σου πανέμορφη! Μην ξεχάσεις να πάρεις τα μιλαράκια σου! Καταραμένη Ελένη! Μα κι εσύ τώρα, γιατί είσαι τόσο ανάποδη? Γυναίκα του αδερφού σου είναι! Μωρτά με παρατάς με ταύτινε! Βρε Κασάνδρα, ντροπή! Ξένη γυναίκα, μόνη της εδώ στην Τρία, δεν είναι σωστό. Γιατί είναι σωστό που με πρόσβαλε? Ούτε σε πρόσβαλε. Τώρα, μπροστά σου. Ακούσε εκείνο μου δώσει τα φρουτάκια της. Είμαι η κόρη του βασιλιά και δεν μπορώ να έχω όσα φρούτα θέλω. Σε εσάς πριγκίπισσα δεν τα έδωσε τζάμπα, μπορώ μπορείς πάντως. Μην την αναβείς τώρα. Ποια είσαι εσύ που θα μου χαρίσεις φρούτα, αλαζονικό πλάσμα? Νομίζω ότι παρεξήγησες. Από την καλή της την καρδιά, είπε να σου δώσει λίγα μήλα. Για να με πικάρει το έκανε. Αχ, καημένη Ανδρομάχη, σε πολύ αφελής. Υπερβάλλεις. Και για τα σουτζουκάκια δεν την άκουσες? Τρελαίνεται ο παπάς για τα σουτζουκάκια της. Ότι δηλαδή εμείς δεν ξέρουμε να κάνουμε σουτζούκια. Βρε Κασάνδρα, βρε Κασάνδρα. Βράσαμε με την υποκρίτρια. Ναι πατέρα, ναι μητέρα. Όλο με το σεις και με το σας και όλο κλεφτές με πιάς. Παντού! Καλά, δεν τρέπεσαι να λες τέτοια για την ύφη σου? Η ύφη μου είναι τη φίτσα. Αν είναι βλάκας ο αδερφός μου και το τα φοράει. Όχι δα! Γιατί δίνετε, γιατί στολίζετε? Αν όχι για να ξελογιάσει τους άντρες. Όλους τους άντρες, όλα των γυναικών τους άντρες. Ναι, κοπέλα είναι. Και εμείς δεν τεινόμαστε και στολιζόμαστε. Ναι, αλλά δεν ξελογιάζουμε κανένα παντρεμένο. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι άντρες το όνομά της έχουν στο στόμα τους. Ελένη, Ελένη, Ελένη. Πρόλες ο δικός μου λέει, τα μαλλιά σου να τα αφήνεις κάτω, όπως η Ελένη. Και άλλη φορά να βάζεις άρωμα γλυκό, όπως η Ελένη. Να δεις που και ο δικός σου θα σου πει να βάψεις τα χείλια κόκκινα, όπως η Ελένη Ανδρομάχη. Ο Έκτορας, όχι δα. Άλλος, άλλος θα μας παρασύνει στον άλεθρο. Ρέμισε καλή μου, σε παρακαλώ. Όλες μας τις ζηλεύουμε που είναι έτσι κούκλα, αλλά η πριγκίπισσα Κασάνδρα έχει δολώσει από τη ζήλια. Πάψε, πάψε να μην σ' ακούσει. Άκουσα, άκουσα. Όχι, μα ακούσατε. Δεν τις ζηλεύω, τη μισώ. Και την προβλέπω αυτά που θα συμβούν. Τι με περνάτε, για καμιά δάτη κομπλεξική που ζηλεύει. Όχι, επειδή είστε και γεροντοκόρη. Είμαι γεροντοκόρη, γιατί από την μιλωδιά αφιερώθηκα στο Θεό Απόλλωνα και έγινε αέρια. Όσα δεν φτάνει, αλλά πού δεν κάνει και τα μεστάρια. Πάσε μου, ρε, επιτέλους, τι θα πλουνίζεις. Θα τα σπάσω όλα τα μέσα. Θα σκίσω τα φορέματα, θα κάψω τα τόπια με τα υφάσματα. Θα ανέβησε Κασάνδρα, σε παρακαλώ. Θα βάλω φωτιά. Μα είναι δουλειά αυτή που κάνω! Μη γίνετε ποτέ μοντίστρες! Καφιτζούνες, κυρίες μου! Καφιτζούνες! Από τον κόσμο κάστρο η Ανδρομάχη, στον Έκτορα που κίνα για τη μάχη φώναξε με φωνή φαρμακωμένη. Στρατιώτη μου, τη μάχη θα κερδίσει όποιος χωλεί το λαχταρά να ζήσει. Όποιος τη μάχη πάει για να πεθάνει,
Στρατιώτη μου για πόλεμο δεν κάνει, όποιος τη μάχη πάει για να πεθάνει. Στρατιώτη μου για πόλεμο δεν κάνει. Έτσι και εμένα η κόρη του Γαβρίλη, σαν έφευγα στις 20 του Απρίλη, μου φώναξε ψηλά από το μπαλκόνι. Στρατιώτη, αν θες τη μάχη να κερδίσεις, μια κοπελίτσα κοίτα να αγαπήσεις. Όποιος το γύρισμο του όρκο δεν κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο το χάνει. Όποιος το γύρισμο του όρκο δεν κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο το χάνει. Αχ, τραγουδάει ο καλός μου, ξεχάστηκε. Έλα βρε παιδί μου, ο μπαμπάς και η μαμά περιμένουν στην άμαξα. Όταν δεν πολεμάω τραγουδά, το ξέρεις. Και τραγουδάς υπέροχα μάλιστα, αλλά έχουμε πει πώς θα φύγουμε. Τέλος πάντων, ετοιμάσου γρήγορα. Εσύ έτσι θα έρθεις. Τι εννοείς? Λέω ρε παιδί μου, γιατί δεν βάζεις λίγο κοκκινάδι παραπάνω? Γιατί δεν κάνεις έτσι λίγο τα μαλλιά σου όπως κάνει η Ελένη? Τι είπες? Τι είπες? Έκτορα! Έκτορα! Πάπα! Πώς τα είχατε τρία στα πόδια μου, ποιος θα το έλεγε? Κανείς! Οι Τρόες ξέρουν να εκτιμήσουν τις ωραίες γυναίκες. Μωρά, μη του τύφλωνε η θεά και θα σου λέγα εγώ. Μα δεν τολμώ να βγω από το σπίτι πια. Και ένα σωρό άντρες με παίρνουν από πίσω για να με χαζέψουν. Τι έχω πια η πουτάνα και δεν ξεκολλάνε? Απολύτως τίποτα. Τι? Λέω! Έξω είναι αγγελιαφόροι, αν τους φωνάξω να έρθουν μέσα. Μηνύματα από θαυμαστές θα μου μεταφέρουν. Για πες τους να εισέλθουν. Αγγελιαφόροι! Αγγελιαφόροι! Για αγγελβουντά και πιο κοντά. Για έλατε όλοι στον οντά. Καλή ημέρα, αρχόντισσα. Ποιος είναι ο ορισμός σου? Ο Λάδων, ο έμπορος με στέλνει. Κι αυτά με διέταξε να σου πω. Ω, Ελένη! Στη θέα σου η καρδιά μου ζωντανεύει και ένα βλέμμα σου γυρεύει. Βλέμμα να συγκατανεύει, τον καημό να λιγοστεύει, η αγάπη που πλανεύει, καν παιδεύει επιβραβεύει και τον πόθο ζητιανεύει. Και η γάτα μαγειρεύει και ο ποντικός χορεύει και ο κόλλος αφοδεύει. Κυρία, μη γίνεστε αφιλόστο μου. Μα τι είδους ποιήση είναι αυτή? Με τέτοια στιγουργήματα ούτε μια σχήμουλα σαν εσένα δεν μπορεί να καταφέρει. Εσύ μήπως έχεις έναν ξάδερφο μανάφι? Όχι, πένα, πανέμορφη, αλλά μ' αρέσουν πολύ τα μιλαράκια. Ο επόμενος, έξ! Είμαι άρβαρος, έρνω μήνυμα από δικό μου, αρθενοπαίος. Από όλα αυτά, μόνο το πέος έπιασα. Λέει είμαι βάρβαρος, φέρνω μήνυμα από το αφεντικό μου τον παρθενοπαίο. Σκύθας πρέπει να είναι. Τα υπόλοιπα ας μας τα πει στη γλώσσα του. Τι σου είπε το αφεντικό σου να μου μεταφέρεις? Tell me! Love, love me do. I'll always be true. So please, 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 love me do. Love, love me do. Fuck off! Yes, madam. Και δεν θα δεχτώ σήμερα άλλους. Ωραία, τελειώσαμε. Περάστε, περάστε. Καλέ, αποκάβλωσε αυτός. Καλέ, περάστε, καλέ, περάστε. Φτάνει που είδαμε από κοντά αυτή την πανέμορφη γυναικάρα. Πάμε, πάμε. Μα τι έχω πια το μέλι. Όλο αυτό λέτε. Μετριάστε πια την φαντασία σας, κυρά. Έλεος πια! Εγώ φταίω που με θέλουν όλοι. Εκτός από τον Έκτορα. Ευτυχώς που υπάρχει κάποιος που αντιστέκεται στα μάγια. Έτσι νομίζεις. Τι? Νομίζω ότι πίσω από την άρνηση, την απόρριψη, την απέθεια κρύβεται πάθος ερωτικό. Του Έκτορα προς τα σένα. Τι προς τα σένα, καημενούλα μου. Μένει να διαπιστώσω αν πράγματι υπάρχει αυτό το πάθος. Μα γιατί? Καλά, άσε ήσυχο τον αδελφό του ραμουνιαστικού σου. Σιλάς, αν δεν βεβαιωθώ
ότι κι αυτός με θέλει θα σκάσω. Ρε κάτσε στα αυγά σου, κυρά. Σιλάνς είπα. Ένα τσίγκλισμα θέλει για να εκδηλωθεί. Και αυτό το τσίγκλισμα είναι ο ανταγωνισμός του με τον Αχιλλέα. Με τον Αχιλλέα, δεν καταλαβαίνω. Ο Έκτορας είναι ο γενναιότερος των Τρώων. Μάλιστα. Αν μάθει ότι με θέλει ο γενναιότερος των Ελλήνων, δεν θα φάει τα λυσακά του. Πρέπει να δράσουμε. Και τι θα κάνεις? Δεν θα κάνω εγώ. Εσύ θα κάνεις. Εγώ? Έλα να σου πω το σχέδιό μου. Έλα. Όχι, κυρία μου, σε παρακαλώ, μη με μπερδεύεις, μη με μπερδεύεις. Αλαζονία. Τόσος ναρκισισμός, τέτοια εγωπάθεια, δεν πρέπει να μείνουν ατιμόρυτα. Μα τι να κάνω, Περσεφόνη, αφού σε αυτή την ιστορία έχουν εμπλακεί τόσες θεές. Και εσύ θεά είσαι, η Δήμητρα, η θεά της γης. Όπως το είπες, της γης. Είμαι θεά προσγειωμένη εγώ και χαμηλών τόνων. Οι άλλες είναι υπερπαραγωγές. Ακόμα και η Αθηνά, τη Σοφίας, σαν κόρη του Δία, είναι πιο προμοταρισμένη. Άσε με να χαρείς, μια χαρά είμαι στα μετόπισθεν. Βαρέθηκα πια αυτό το χαμηλών τόνων. Είσαι πιο δίκαια από όλες και πρέπει να βάλεις τα πράγματα στη θέση τους. Δεν μπορώ να ακυρώσω τα μάγια της Αφροδίτης και της Ήρας. Μπορείς να κάνεις άλλα δικά σου. Να τιμωρηθεί με κάποιο τρόπο η παιδική που πήρε ψηλά τον Αμανέ. Έχεις λίγο δίκιο. Ο αυτοθαυμασμός και η έπαρση είναι πρόκληση. Είναι ύβρις. Δεν πρέπει να μένουν ατιμόρυτες. Όσο η παιδικής καταστρώνει το σχέδιό της για να τη λήξει και τον Έκτορα σαν να μην τη στάνουν τόσοι που την πολιορκούν τη φαταούλα, εγώ θα βρω τον τρόπο για να πληρώσει την τόση της ανέδεια. Είναι να μην πάρεις μπροστά, Μανούλα. Είναι να μην πάρω μπροστά. Είναι να μην πάρω μπροστά. Πολύ. Πόσο, 39, 40. Καλεβάτε 100-200. Αφού σας λέω πολύ. Κρυολόγηση καημένη. Μπα, δεν νομίζω. Δεν είναι αυτό. Ίσως την πειράζει το κλίμα. Μπορεί και τα φαγητά μας να τις πέφτουν βαριά. Ίσως, γιατί και εμείς εκεί στη Σπάρτη ξέρουμε από καλό λάδι. Να στείλουμε να τις φέρουν ένα κιούπι από τα μέρη σας. Καλέ, τι να τις κάνει αυτό. Να τις φέρουμε δυο κιούπια. Μα δεν είναι το λάδι. Τώρα που το σκέφτομαι, άλλο είναι. Ποιο, τι, μίλα καλέ. Ω, κυρά μου, μην με πιέζετε. Έχω ορκιστεί να μην πω. Ούτε σε μένα. Εσένα σ' αγαπάει και σε εκτιμάει, αλλά μου είπε πουθενά. Καλά, δεν επιμένω. Επιμείτε καλέ. Άντρας είναι αυτό που νοσταλγεί. Ο Μενέλαος. Ω, είσαι κι εσύ μια. Ποιος Μενέλαος καλέ, ποια γυναίκα νοσταλγεί τον άντρα της, άλλον άντρα νοσταλγεί, αλλά είναι απόρριτο. Καλά, αν είναι τόσο απόρριτο. Αχ, θα με σκάσει αυτό σήμερα. Είναι ο Αχιλλέας είναι. Τι είπες? Αχού, τι έπαθα, ορίστε. Με πιέσατε και σας αποκάλυψα το μυστικό μου. Όχι, σας παρακαλώ πολύ, μην το πείτε πουθενά. Ξέρετε, η κυρά μου, πριν παντρευτεί το Μενέλαο, ερωτεύτηκε τον Αχιλλέα, τον βασιλιά των Μυρμιδόνων. Τον Αχιλλέα? Ναι, αλλά ήταν πολύ τζόρας και τα πεθερικά του δεν τον ήθελαν
Κι έτσι πάλος ο γάμος και η κυρά μου παντρεύτηκε με το Στανιό, το Μενέλαο. Τι λυπητερή ιστορία! Ναι, γι' αυτό κάθε που γεμίζει το φεγγάρι κατεβαίνει στον κήπο κλαίγοντας. Αχ, θυμαρίδα μου, λέει, τέτοιον άντρα ο Ντουνιάς δεν έχει άλλον. Τι κορμάρα λεβεντοσύνη, τι ευγένεια και καλοσύνη, αξιοσύνη και ντομπροσύνη. Και στο κρεβάτι, μεγαλοσύνη. Είναι δηλαδή όσο λένε. Ποια καλή μεγαλοσύνη του, κουμούτσα. Όχι βρε θυμαρίδα, σαν άνθρωπο σε ρωτάω, είναι τόσο σπουδαίος όσο ο θρύλος του. Και λίγα λέω, και λίγα λέω, είναι ο καλύτερότερος, ο γενναιότερος. Ανθρωμάχη, μπορείς να παρατήσεις το κουβεντολόι και να έρθεις να με βοηθήσεις. Ναι αγάπη μου, μη φωνάζεις. Μου έλεγε η θυμαρίδα, τα πάθη της κυράς της. Εγώ φεύγω κοντά μου, φεύγω. Άρα σου τον έκανα εγώ τούρμπο. Έχει περάσει πολλά η Ελένη, ξέρεις. Απορώ πως κάθεσαι και ακούς για τις προστιχές αυτής της τυποτένειας που έφερε ο Πάρης για νύφη. Αυτήνης που απάτησε το στεφάνι της. Μα δεν φταίει αυτή. Την πάντρεψαν με το Στανιό δική της. Μα είσαι τόσο εύπιστη. Δεν καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά είναι παραμύθια για να δικαιολογήσει την ηχεία της. Κανείς δεν της φταίει. Μόνο η φύση της η πρόστιχη. Όσο τη σκέφτομαι, ανάβω. Ανάβω και κορώνω. Από θυμό! Ακούσε εκεί τον Αχιλλέα. Τον Αχιλλέα! Τον ορκισμένο εχθρό μου! Έκτορα! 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 Το κράταν έτσι το δώρο, Κωστάκη. Σαν πολεμιστής δεν το έχω, θρύλη και αχιλέ. Είσαι όμως τόσο χαριτωμένος σε αυτό το βάλτο που το λένε αυλίδα. Το μόνο πράγμα που με κάνει να χαμογελώ είσαι εσύ. Σε ευχαριστώ, γενναι, αχιλέ. Είναι ο έπαινος πιο μεγάλος όταν το λέει ένας θρύλος όπως εσύ. Κάτι παράξενο έχει η φοριά σου, Κωστάκη. Κάτι το λεπτοκαμωμένο και ευγενικό. Και από τα χείλη σου βγαίνει μια ευωδιά από δυόσμο και μια φωνή που δεν ξανάκουσα ποτέ από ναύτη. Είναι λίγο ψηλή η φωνή μου, γιατί στην κοραδία του σχολείου μου τεντώρος. Και η στολή σου είναι περίεργη. Δεν μοιάζει με στολή άντρα πολεμιστή Σπαρτιάτη. Είναι όμως πρωτότυπη και ωραία. Από πού την πήρες? Από το γυαλί του φανταστικό. Παρντό. Μια μοντίζα στη Σπάρτη μου την έδιωξε βιαστικά. Να δεις, μου είπε πως μετά από πολλά χρόνια αυτό το στυλ θα γίνει μόδα. Δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά τα κρυνένια χέρια σου σαν να μην είναι για όπλα, αλλά... Αλλά... Αλλά για χάδια τρυφερά. Τι πάω να βρω τον Πάρη ηλίθεια, όταν έχω εδώ το δίμετρο έτοιμο για όλα. Τι? Καθόλου δεν με προσβάλλεις, λέω. Ο ήλιος ξεραίνει το δέρμα του πολεμιστή. Όμως τη νύχτα το ασημένιο φεγγάρι έρχεται και μαλακώνει δέρμα και ψυχή. Βάζω και μια κρεμούλα και γίνονται τα χέρια μου σαν παπασμαρό. Όμορφα που μιλάς. Από χαβλώνα έτσι ωραία που τα λες. Εσένα έπρεπε υπασπιστή να έχω. Αυτό δεν γίνεται. Μέχρι στην υπηρεσία του αρχιστράτηγος της Σπάρτης. Ο Βλάκας, ο Μενέλαος, που μας τρέχει να πάρουμε εκδίκηση στην Τρία. Γιατί η γυναίκα του Ελένη είναι πουντανή. Αναγκαστικά θα συμφωνήσω. Ήρθα να ανακοινώσω ότι φύσηξε επιτέλους άνεμος και τα πλοία θα αναχωρήσουν για την Τρία. Τι γίνεται εδώ? Τίποτα. Τι να γίνεται? Τα όπλα του Αχιλλέα που είναι από χέρι Θεού φτιαγμένα τα πιάνει αυτός. Περβάλλεις ούτε την ασπίδα έπιασε ούτε το σπαθί, μόνο το δόρυ. Αυτό λέω. Από τα Τρία το μακρύτερο. Πάτροπε. Τι λόγια είναι αυτά? Νόμιζα πως είμαστε αδέρφια. Και είμαστε. Δεν είμαστε. Όχι όσο είναι αυτός εδώ. Πάτροκλη, μην νοιάζεσαι για μένα. Έτσι κι αλλιώς έφευγα. Όχι. Μείνε λίγο ακόμα. Είναι αργά. Ο Μενέλαος μπορεί να με γυρεύει. Αντίο. Κωστάκη. Κωστάκη! Μπορείς να μου πεις τι έχεις πάθει τελευταία? Για τη δίνη που μπαινοβγαίνει στη σκηνή σου αυτός ο κοντοπούστης που σου μιλά έτσι άνετα, που ακούς το όνομά του και φωτίζει το πρόσωπό σου, που πιάνει τα όπλα σου.
Τα όπλα του Αχιλλέα μόνο εγώ τα πιάνω. Ζήλια είναι αυτό που σε έπιασε. Η τρέλα. Φύγε τα δύο μαζί. Τι να ζηλέψω εγώ από αυτή τη μισοριξιά. Άντρας είναι αυτός που κρατάει το σπαθίλες και κρατάει ο μπρελίνο. Για μάζεψε τα λόγια σου. Εγώ σε μένα λες να σου πάσω. Αν είναι για να λες συκοφαντίες, συλλάσσε μου μπλε. Του Μπεκί. Σκασμός. Εγώ συκοφαντώ ποιον. Αυτόν που είναι περίγελος όλης της αυλίδας. Όλο το στράτευμα το λέει πως είναι γυναικωτός. Και γελάνε πίσω από την πλάτη σου. Μαλάκα, μαλάκα. Και εμάς μας αρέσουν τα ξινά, αλλά προς τα έξω το κρύβουμε. Άντε να σου ζητήσω και σύμφωνο συμβίωσης. Άντε, άντε, άντε! Πάτροκλε! Πάτροκλε! Τι τρελή! Προστατεύει η πονηριά και η καπατσοσένη της! Αυτή που την νόμιζες για καλή και χαμηλοβλεπούσα, τώρα έδειξε το αληθινό της πρόσωπο! Όλη μέρα τρέχει στους κρυσικούς και τους υφασματάδες και στο σπίτι προσέλευε τριπλάσιους υπηρέτες! Τρώει την περιουσία του βλάκα του Πάρη σε κοσμήματα και μυρωδικά! Και όλη μέρα κάνει κόρτε! Με όλους! Η Ελένη! Ναι, μαμά! Η Ελένη! Από γυναίκα που παράτησε τον άντρα της, τι περίμενες! Τέτοιες κουβέντες δεν θα ξαναπείς εδώ μέσα, τ' ακούς! Μπα! Σου θίξαμε την υφούλα! Την αγαπητική του γιώκα σου! Σταμάτα! Την πρόστιχη! Την έκμελη! Σταμάτα! Σταμάτα επιτέλους! Ελένη! Ελένη! Όσο γλυκό είναι το όνομά της, τόσο φαρμάκι θα πιω για αυτήν την τραβήτησες! Και πρώτη εσύ! Που τον αγιάνησες αυτό που την έφερε εδώ μέσα! Πάψε! Το ξέρεις! Πάψε! Το ξέρεις! Το ξέρεις κι εσύ! Πάψε! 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 Θα καταστραφούμε, μάνα! Θα καταστραφεί η τρία! Γιατί, μωρό μου! Γιατί, κοριτσάκι μου! Άπονος πρέπει να είναι ο Απόλλωνας! Σκληρός Θεός και άπονος! Γιατί αυτό το βάσανο σε σένα! Γιατί το κορμάκι σου να το ταράζουνε σπασμοί. Γιατί τέτοια τιμωρία. Τι του φταίξες, μωρό μου. Μονάκριβό μου. Φοβάμαι. Φοβάμαι τα ίδια μου τα λόγια. Κι εγώ φοβάμαι, Κασάνδρα. Είναι η οργή του Θεού που μιλάει, όχι εσύ. Καλύτερα για πάντα να βουβελώ μου. Όχι. Όχι, μωρό μου. Μη λες τέτοια λόγια. Εσύ. Εσείς απ' τις κόρες μου, η αλλιώτικη. Κι είναι διπλά βαριά για μένα η μοναξιά σου. Γιατί σου χαρίστηκε το πικρό δώρο. Να βλέπεις τα όρατα. Κι αυτά που οι άνθρωποι αρνούνται για να δουν. Κι όταν έρθει η ώρα να πεθάνω, η τελευταία μου έννοια θα είσαι εσύ, Κασάνδρα. Κασάνδρα, καταλαμένη μου εσύ και ευλογημένη. Ποια θεά θα έρθει να με βοηθήσει. Έλα εσύ, Δήμητρα, δίκαια και στοργική. Αν είναι αλήθεια αυτά που μαντεύει η κόρη μου, έλα να σώσεις την τρία από τα φρικτά που την περιμένουν. Μητέρα. Εδώ είμαι. Εμφανίζομαι μπροστά σας, Εκάβη και Κασάνδρα. Όμως, δεν έχω κάτι καλό να πω. Έχω φροντίσει να τιμωρηθεί κάποια που πρέπει να τιμωρηθεί. Όμως, αλίμονο, υπάρχουν δεινά που οι θεοί μπορούν να εμποδίσουν. Συμβαίνει πολλές φορές στο σύμπαν το κακό να είναι δυνατότερο από το καλό. Η τρία φοβάμαι πως δεν θα τη γλιτώσει. Προσπάθησε να μας προστατεύσεις, θεά! Αν είχε τη δύναμη να αποτρέψει όλα τα κακά, θα με έφερνε και εμένα πάνω. Από τα έγκατα που περνώ τη μισή ζωή μου, είμαι καταδικασμένη να ζω 6 μήνες στον Άδη, υπόδουλη του Πλούτονα, που με κρατάει νύφη φυλακισμένη. Το ξεχάσατε! Δεν τους αφήνω να το ξεχάσουν, κόρη μου. Οι βροχές που πέφτουν το μισό χρόνο κάθε έτους είναι τα δάκρυά μου. Όταν σε αποχωρίζομαι, όταν φεύγεις από την αγκαλιά μου, αγαπημένη μου. Κοιμήσου, Περσεφόνη,
στην αγκαλιά της γης, στον κόσμο το μπαλκόνι ποτέ μη ξαναβγείς. Η νύσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, του κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μη ξαναφύγεις. Αλλά και το δυσκολότερο επετέφθη. Ο Έκτορας, το μαναράκι. Κι αυτό σιγοψήθηκε. Καθόταν παράμερα φαρό και κρυφάφυγε. Τελικά, κυρά, το σατανικό σας σχέδιο επετέφθη. Και όχι και σατανικό. Σατανικό, σατανικότατο. Λίγο πριν μαναράκι τον αποκαλέσατε. Βάλτε και λίγο φρένο στην ερωτική σας επιθυμία, κυρά. Μέχρι τώρα ήσασταν στεγνή και από εδώ και πέρα θα γεμίσετε όλα τα πηγάδια. Αυτό ακριβώς μου είπε η θεαστή. Από εκεί που η πεσκής μου είπε ήταν απάτητη κορφή, τώρα θέλει να γίνει τόπος διέλευσης τεκνών. Ελαείς. Πέστε μου, κορίτσια, ότι είμαι ακόμα στο όνειρο. Είσαι στην Τρία. Πώς βρέθηκες εδώ? Στον ύπνο μου, στο νερό μου. Η θεά με άρπαξε. Με έβαλε σε μία δέσμη φωτός και μου είπε: «Σε στέλνω στην Πευκίδα να της δώσεις το μάθημα που της αξίζει!» Συγχώραμε, κυρά, η θεά μου το είπε. Ποια θεά? Η ήρωτα βάλε μαζί μου που οργίζεται με το παραμικρό? Ή μήπως η Αθηνά της Σοφίας κάτι από αυτά που έκανα δεν το κρίνε σοφό? Τώρα και δεν ακουνιέσαι σε όλους, σοφό δεν είναι πάντως. Ακούψε σε παρακαλώ. Ή μήπως η Αφροδίτη και η Κυπρογένα τα βάλε μαζί μου που πήρα τη θέση της Ελένης ευθύς εξ αρχής. Γι' αυτό ευθύνεται η Ήρα και όχι εσείς, κυρά. Καμιά από τις θέες που αναφέρατε δεν είδα. Εγώ στον ύπνο τη Δήμητρα είδα. Τη Δήμητρα, αυτή τη δευτεροκλασάτη. Ναι, λέγεται και στις βλαστήμιες τώρα να μας βρήκαν ένα άλλο κακό. Τσιμπήσε με, κορίτσια με, συνέλθω. Τσιμπήσε με πριν το όνειρο γίνει εφιάλτη. Εγώ, μια πλήθερα φελίδα. Μια πεντικουρίστρα είναι. Κάτι σαν την τέταρτη νυχού. Τι δουλειά έχω εγώ εδώ και τι αποστολή έχω να διατελέσω, η Δήμητρη! Ελένη, πού είσαι και σε ψάχνω, ωραιότερη γυναίκα της γης εσύ? Εδώ είμαι, καλέ μου. Εσύ ποια είσαι, καινούργια πυρέτρια της Ελένης μου? Σε ποιον μιλάει? Σε σένα προφανώς μιλάει, Ελένης, που είσαι και δούλα. Αλλά κοιτάζει εμένα. Εσύ ποια είσαι, λέω? Θα θυμίσεις κάποια σχημομούρα που συνάντησα στη Σπάρτη. Α, σχημομούρα! Τότε! Εμείς όταν του φρουτζάμε την ωραιοτέρα των ωραιοτέρων μου. Την Ελένη μου! Έχω να αποφύγει το χέρι μου! Πάλι μου κάνεις νάζια, Ελενίτσα! Το ξέρεις ότι έτσι με ανάβεις περισσότερο! Παλιοκόριτσο! Το παλιό! Μέσα από μάτια! Το κόριτσο! Βλέπεις που το λέω. Άδελμε πάλι. Να είμαι καλύτερα. Κάνε τα μάγια της θεάς που τον τυφλώνουν. Δηλαδή η Ήρα έκανε πρώτα εμένα, Ελένη. Και τώρα η Δήμητρα έκανε την Ελαΐδα. Κι αυτό σημαίνει από το κακό στο χειρότερο. Μπουρλάτο! Ήρθα να σου πω, Ελένη, ότι ο στόλος των Ελλήνων μόλις απέπλευσε. Κι όπου να είναι φτάνει. Θέλω να ξέρεις ότι προτιμώ να πεθάνω παρά να σε δώσω πίσω στο Μενέλα. Μα εγώ δεν... Όχι!
μην πεις το όνομά σου. Αν πεις το όνομά σου θα πεθάνεις. Έτσι προειδοποίησαν οι θεές. Αυτές οι ασυναρτησίες σου αρέσουνε, που λένε. Άσε μου, ρε. Μου αρέσει να λένε κουφά. Τι σου λένε. Τι σου λένε. Πες μου, ρε, ποια είσαι. Πες το όνομά σου να πεθάνεις, να ησυχάσουμε. Που είχαμε πει σε μια σειρά κύρδες να μας πανανθπατώσεις. Συγγνώμη, Θημαρής. Το υποκοριστικό μου μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Το ελαείς περνάει. Αλίτσα, Αλίτσα, Αλίτσα. Αυτή είναι η Αλίτσα σου, πάρα τον αφαλό, τον αναφυλά, ξανά και ξανά. Τις πατσές κάτω από τον αφαλό, τι θα τις κάνεις! Λυσάξετε πια! Κάνω δυο κιλά πρέπει να χάσω. Είναι πάλι ελαφίνα. Τι ελαφίνα, μωρή γεροντογουρούνα! Αυτές αστεία σε διασκεδάζουν, ωραία μου, Ελένη. Όχι, όχι. Άστες! Εγώ νομίζω πως πρέπει να λαφθείς ότι πειρέτες που τρελαίνονται να λένε ασυναρτησίες. Να διατάξω τη μαστιγό στην ασχημομούρα! Άστες, μωρέ! Είναι άσχημη γι' αυτό φωνή την ομορφιά. Εμείς οι ωραίες πρέπει να δείχνουμε κατανόηση. Τις κακιασμένες κομπλεξικές. Τον κακό σου! Τον κακό σου! Θες να μας τυγωθείς να τελειώνουμε. Άντε μωρή μη πάρω ανάποδες τώρα που έχω κι εγώ εξουσία. Έτσι! Δώσε πάνω! Μα δεν σε βλέπω να γριεύεις άλλους πόθους που ανάβεις. Πόθους για έρωτα, μανιασμένο. Πάμε τώρα! Τώρα! Μου έρχεται να σκάσω! Να σκάσω! Κυρά μου, ησύχασε, ησύχασε, κυρά μου! Τι θέλεις, Ελένη, και με έβγαλες από το σπα, α? Μη μου τη σπα! Σε ευχαριστώ που κατέβηκες από τους ουρανούς και ανταποκρίθηκες στα παρακάλια μου! Κύπρη, το θαλασσογέννητη θεά μου, σε προσκυνώ! Βρέασε τα προσκυνήματα και τα κυρία Ελέησον και λέγε τι θέλεις. Γιατί από σένα ξεκίνησαν όλα. Πήγα να σου κάνω μια εξυπηρέτηση με τον Μπάρι και μπλέχτηκαν πολύ τα πράγματα. Από εμάς ξεκίνησε να μπλέκεται το κουβάρι και από εμάς πρέπει να ξεμπλεχτεί. Τι εννοείς? Τι θέλεις να κάνω? Να κάνεις αυτό που αρμόζει σε μία θεά. Να αποτρέψεις τον πόλεμο. Αυτό τον πόλεμο που πάει να γίνει για χάρη μου. Και δεν το θέλω βέβαια να γίνει. Γι' αυτό θα θυσιαστώ! Τι εννοείς? Προτείνεις να μείνεις με τον Μενέλαο? Όχι να θυσιαστώ και τόσο πολύ. Να μη σμίξω ξανά με τον Μπάρι. Αν αυτό το σμίξιμο προκαλέσει τον πόλεμο μεταξύ Ελλήνων και Τρώων. Αλλά... Να μείνω με τον Αχιλλέα. Μα αυτό θα προκαλέσει τον πόλεμο μεταξύ Ελλήνων και Ελλήνων. Οι Σπαρτιάτες θα επιτεθούν στους Μυρμιδόνες. Αυτό ήταν που θα θυσιαστείς. Μωρή, εσύ για τους γκόμενους, είσαι αδίστακτη. Μα με τον Έκτορα μπορεί να τολμήσει να μετρηθεί ο Μενέλος. Με τον Αχιλλέα κανείς δεν τολμά να τα βάλει. Όλοι ξέρουν πως είναι άτρωτος. Πιστεύεις δηλαδή ότι αν ο Μενέλαος σε δει με τον Αχιλλέα... Θα κάνει τον Πεκύψη λακωμένο. Αχ, λατρεμένη θεά του έρωτα. Κάνε να σταματήσω τα κακά που άφησα. Αν πιστεύεις ότι έτσι θα σταματήσω... Ναι, το πιστεύω. Αν ωραί που το πιστεύεις. Να χαμουρευτείς με τον Αχιλλέα θέλεις. Ορνίδιο. Αλλά αφού δεν βλέπω και καμιά καλύτερη προοπτική, θα σου δώσω το λεβέντι. Yes, yes, yes! Από αύριο θα λέει Ελένη και θα κολλάει το στόμα του. Τι από αύριο? Από αυτή τη στιγμή ξεκινάω τα μαγικά, τα ξόρκια της θεάς. Έχω σκεφτεί ένα καινούριο θεϊκό, ξέρεις, που θα σε βλέπει και θα είναι για ώρες ντούρος, φωτιά και πύραυλος. Και πώς το λένε αυτό το μαγικό? Πόρθος του Ολύμπου? Όχι. Βιάγκρα του φαρμακείου. Πώς? Πώς? Σεξ. Bad sex. Bad sex. Bad sex.
όταν θέλει να με παραχθεί στα μαγικά. Μην πέφτει στο επίπεδό τη, Παντάνασα. Το σκρόφα δεν χρειάζεται. Πέστε απλά ανήθικη. Και χαμούρα θα την πω. Όχι, όχι. Όπως θέλω θα τη λέω τη σουρπουίτσα που χώνεται παντού. Θα μαγεύσει και τον Αχιλέα τώρα, την άκουσες. Την άκουσα και εκνευρίστηκα. Απλά λέω ότι εμείς σαν θέας επιπέδου πρέπει πλέον να σταθούμε στο ύψος μας. Τουλάχιστον εγώ, που είμαι θεά του πνεύματος και της σοφίας. Της πρόελες είπε ότι σαν ιερό πουλί επέβαλε στην κουκουβάγια γιατί μοιάζεις με κουκουβάγια. Αδιαφορώ για τις προσβολές και τις ηρωνίες της. Είπε ακόμη ότι τα σπυριά στη μούρη σου κάνουν πάρτι. Αδιαφορώ για τις προσβολές και τις ηρωνίες της. Κάτσε να σου το πω ολόκληρο. Είπε ότι τα σπυριά στη μούρη σου κάνουν πάρτι από την αγαμία. Να καείς τον Άδη, πουτάνα. Ξέρω, θα σε φτιάχνω όμως. Όταν είμαι καλή, είμαι καλή. Αλλά όταν είμαι κακή, είμαι καλύτερη. Να τις χαλάσουμε τα σχέδια. Το έχω στα υπόψη. Εκείνη θα κάνει τον Αχιλλέα να θέλει παράφορα την Ελένη. Αλλά ποια Ελένη? Μίτσα, Ελένη, Μίτσα, Ελενάκι μου. Εσύ είσαι το όνειρό μου και το μεράκι μου. Συμβαίνει, γενναίοι αρχηγέ των Μυρμιδόνων, τι σας συμβαίνει, αγέροχε Αχιλλέα? Ούτε ξέρω ακριβώς τι μου συμβαίνει. Αισθάνομαι, πώς να το πω, ένα κάψιμο, μια φλόγα, στο μυαλό, στην καρδιά και... Και? Εκεί που καίγομαι πολύ θέλω να νιώσω το φιλί. Πιο χαμηλά, πιο χαμηλά, πιο χαμηλά! Υπάρχει κάποιο πρόσωπο που σας προκαλεί αυτό το άναμα. Τη φωτιά. Την πυρκαγιά. Πυρκαγιά, ναι, ναι, υπάρχει. Μα ντρέπομαι να πω το όνομά της γιατί είναι γυναίκα φίλου μου. Καλά. Και φίλο δεν τον λες αυτό τον Μούργο. Πέστε το όνομα που σας βασανίζει. Πέστε τον εκτονοθείτε. Γενναίε άντρα, ατρόμητε πολεμιστή. Πέτανε. Δεν μπορώ να ξεστομίσω το όνομά της. Δεν μπορώ. Τότε να βοηθήσω λοιπόν. Μήπως είναι Ελένη? Ελένη, Ελένη, Ελένη. Πού είσαι Ελένη? Εδώ είμαι. Το βλέπω ότι είσαι εδώ, όμως η Ελένη είναι με τον άτιμο τον Μπάρι. Καλέ, εδώ είμαι. Το είπαμε ότι είσαι εδώ, Κωστάκη. Κωστάκη, αφού μη Ελένη καλέ. Ήρθε Αφροδίτη, μου πω ότι μπορώ άφοβα να αποκαλύψω την ταυτότητά μου χωρίς να πάθω τίποτα και ότι θα παραμείνω ζωντανή. Και ότι θα με αναγνωρίσεις. Κωστάκη, παραμιλάς. Ή μήπως μου κάνεις πλάκα. Αστεία δεν χωρούν σε αυτό που αισθάνομαι. Θα γυθώ το στρατό των Ελλήνων για να τσακίσουμε τους Τρώες και να πάρουμε την Ελένη πίσω. Και μετά θα σκοτώσω τον Μενέλαο και θα την κρατήσω δικιά μου. Αλλά εκείνη θα με θέλει. Και βέβαια σε θέλω. Και πόλεμος δεν χρειάζεται να γίνει. Από εδώ και μπρος μπορούμε να ζήσουμε μαζί και να αφήσουμε τους άλλους να κουρεύονται. Μην επιμένεις, ρε Κωστάκη. Άλλο στην αναβροχιά να πέφτει κανένας κρύος. Κι άλλο να ζήσουμε και μαζί. Πόσο πισωγλέντης πια! Ότι άκουσα ήταν η κατάλληλη στιγμή. Πάντροκλε, αν ήρθες για να κάνεις γκρίνια, σε προειδοποιώ. Τα νεύρα μου είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση. Σε μένα θα ξεσπάσεις τα νεύρα σου. Σε μένα που σ' αγαπώ τόσο πολύ, ώστε να θέλω να πάρω τη θέση σου στη μάχη με τον Μπάρι. Κι ας είναι και ο Έκτορας απέναντί μου. Και στους δύο θα ρηχτώ για πάρτι σου και ας με σκίσουν στα δύο. Ναι, με συγκινεί αγάπη σου, αλλά εγώ είμαι ο άτρωτος. Και με τα όπλα τα ήτιδα φτιαγμένα από του ύφαστο το χέρι. Ναι, αλλά έχεις αυτή την αχίλιο πτέρνα που με ανήσυχη. Κι άμα ξεφύγει καμιά σέτια και πάει κατευθείαν εκεί. Απαπαπαπαπαπα, δεν θέλω το πολύ λέω κιόλας γιατί ματιάζω. Φτάνει, θα πάω εγώ, σαν άντρας και πολεμιστής σωστός, να διεκδικήσω αυτά που πρέπει. Εμείς την τιμή των Ελλήνων. Εννοεί την Ελένη. Η άπια νομίζει ότι είναι Ελένη και την έχει παράφορα να τεχθεί. Πάλι άρχισες τέτοιες με μούτσες. Πότε θα σταματήσω αυτές τις ανομαλίες. Σταμάτα, βρωμόστο με. Έλα πω στη μάχη μόνο σου. Κι εγώ αδιαφορώ για το τέλος. Εσύ έλεγες ότι για πάρτι μου κάθεσαι να συσκίσουν στα δύο.
Είπα να με σκίσουν, όχι να μην με σκίσουν. Κλείστε επιτέλους το ρημάδι σου. Κρύβε λόγια μπροστά στον κόσμο. Κρύβε λόγια μπροστά στον κόσμο. Πού πας, είμαι ο άνθρωπος στη ζωή σου. Πού πας, είναι η Ελένη. Κωστάκη, έλα το μπορεί. Τα ψευδόνυμα όσοι είναι η Ελένη. Εμένα, στο στενό μου κύκλο, με φωνάζουνε Καρλέτα! Ότι το σεξι είναι μια ιστορία, μια άγρια κυρία, μια φρέντικα λεπορία, θέλει φωτιά, ποτή και φασαρία, και προετοιμασία για να γίνει το κακό. Γιατί το σεξι είναι κάτι που σαρπάζει, που σε ταρακουλιάζει και σαν εγώ κατεβάζει. Σε ξετινάζει, σε φωνάζει, σε ταράζει, σε τρίπ, σε βάζει και σε πειρασμό. Να την έρχεται! Συνέμενη, κουνέμενη και με το χαμόγελο στα χείλη, παλιόχρια! Τον άρπαξε! Γεια σας, κορίτσια! Τι έγινε με τον Μπάρι? Τι να γίνει! Δεν μπόρεσα να εμπιστωθώ σε αυτό το παλιό παιδί. Και τελικά... Να, μωρέ, δεν μ' αρέσει να μιλάω για τα προσωπικά μου. Πάντως οι τρώες έχουν προσόντα! Το καταλαβαίνεις ότι πήρες τη θέση μου? Εσύ το καταλαβαίνεις ότι πήρες τη θέση κάποιας άλλης? Αυτό έχει δίκιο, κυρία. Άμα αυτοί είμαστε, ποιόνια είμαστε στο παιχνίδι των Θεών! Ναι, πες μας τώρα ότι σου κακόπες αυτό το παιχνίδι, συχαμένη! Χαλάρωσε λίγο, Πευκίδα, κάνε μωρή λίγο γιο καταστανιάρης, λύσαξες πια! Εσένα ψάχνω, ωραία μου! Εδώ είμαι! Όχι εσένα, καλέ! Δούλε σου αυτή η Ελένη! Δεν την έχω ξαναδεί! Άντε πάλι τα ίδια! Όταν λες Ελένη, εμένα εννοεί! Ποιαν άλλη, εσύ δεν είσαι η Ελένη! Δεν είμαι μόνο εγώ. Μπορεί να εννοείς την Ελένη Μενεδάκη, την Ελένη Λουκά, που να ξέρω. Ποιες είναι αυτές? Ας τις καλέ εκεί που βρίσκονται. Γιατί με ψάχνεις, κουνιαδάκι? Ο κουνιάδος μου δεν είσαι, θα λέω καλά. Γιατί δεν θέλω πια να με βλέπεις σαν κουνιάδο. Καλά, σαν τι? Σαν άντρα της ζωής. Όχι. Είχα σκοπό να σου μιλήσω κατηδίαν, Ελένη. Αλλά δεν βρίσκω πια το λόγο να κρύβομαι από κανέναν. Αυτό που νιώθω για σένα, θέλω να το πρωτοφωνάξω σε όλους. Να σας θυμίσω, πρίγκιπα και διάδοχε του θρόνου της Τρίας, ως τι είστε παντρεμένος. Και η Ελένη είναι. Παντρεμένοι κι οι δυο. Έλα, σε παρακαλώ. Αλλά δεν είμαι παντρεμένη μόνο με τον Μενέλαο. Ξέρεις, κλέφτηκα και με τον αδελφό σου, τον Μπάρι. Από τότε που σε πρωτοείδα μαζί του, ένιωσα ένα δάγκωμα στην καρδιά. Αλλά τη μεγάλη ζήλια την ένιωσα όταν άκουσα πως ο μεγάλος σου έρωτας είναι ο ορκισμένος εχθρός μου, ο Αχιλλέας. Θέλω να τους ξεχάσεις όλους. Θέλω να σε σφίξω στην αγκαλιά μου και να σε κάνω δική μου. Από εδώ και πέρα το σώμα σου να πάλετε και να συσπάτε κάτω από το δικό μου σώμα. Ωραία που τα λες, Αντιμούλη! Αν είναι να κολλαστώ! Αν είναι να κολλαστώ! Αν είναι να κολλαστώ! Θέλω μόνο μαζί σου! Τι κι αυτό θα το πάρει πολύ! Καλό μαθήρια, Σπασίκα! Η φαφούτα τρώει φρούτα και για μας ούτε για μας! Αυτό το γριά πια το έχεις κάνει καραμέλα! Ο καθένας είναι όπως αισθάνεται. Μα εσένα την πανέμορφη κοπέλα λέει γριά. Πώς τις επιτρέπεις? Δεν τις επιτρέπω. Αν δεν σταματήσεις δούλα αυτά τα άθλια σχόλια, θα σε στείλω στην γαλέρα να φτιάχνεις νύχια. Σε ποιον μωρείς τους ναύτες? Γιατί δεν έχουν οι ναύτες κάλους και πετσάκια? Έχετε ιδιαίτερο χιούμορ πάντως εσείς οι Σπαρτιάτισσες. Ναι, πράγματι. Μη μας παρεξηγείς. This is Sparta! Sparta! Χάρισέ μου την καρδιά σου, Ελένη. Και ορκίσουμε ότι άλλος δεν θα σε ξαναέχει ποτέ πια. Μόλις χαμορεύτηκε με τον αδερφό σου, πάντως. Ο Πάρης είναι άγουρος. Τα παιδιά στην καθάδια και η φιλιά του δεν είναι αρκετά για μια γυναικάρα σαν την Ελένη. Θα το δεχτώ το γυναικάρα! Μαζέψου! Έχω βέβαια και τύψει στο βάθος της ψυχής μου. Δεν ξέρω ποια δύναμη με σπρώχνει να παρνηθώ την αγάπη την αδελφική. Δεν είναι δύναμη καλού πάντως. Η ίδια δύναμη που με σπρώχνει να απαρνηθώ τη γυναίκα μου και το παιδί μου. Και ακόμα περισσότερο, να απαρνηθείς την ίδια σου την πατρίδα. Αλήθεια, πώς το μπορώ αυτό?
Πώς το μπορώ! Πρέπει να τη δράσεις, Έκτορα! Μπορείς να αντισταθείς! Μα είναι δύσκολο! Μπορείς! Είναι τόσο δύσκολο να καταπνίξω τον πόθο που ξαφνικά νιώθω για σένα! Μπορείς, Έκτορα! Μπορείς! Είναι τόσο δύσκολο! Τι έκανες, τον έδιωξες, τι έκανες! Αυτό που οφείλει να κάνει κάθε σοφή, ενάρετη γυναίκα. Προσπαθώ να αποτρέψω τον πόλεμο. Το αίμα τόσων παλικαριών δεν πρέπει να χυθεί για καμία Ελένη. Κι ας είμαι και κουκλάρα. Μαζέψου! Με κάλεσες και είμαι εδώ, έξω από τα τείχη, έτοιμος να σ' αντιμετωπίσω. Εδώ είμαι κι εγώ, για του Πρίαμου και της Εκάβης. Αφού η τέρνα σου δεν το αντέχει το βαβά, τι το μόνο σαν τάλι το ξόφτερνο. Πάψε. Όχι πάψε, εγώ ήρθα να πολεμήσω για πάρτι σου. Μην κοιτάς που έχω πάρει μερικά κιλά και δεν μου πήγε η πανοπλία. Πρέπει να αρχίσω πιλάτης. Πάψε λέμε. Όμως πάρη, δεν καλέσα εσένα για να αντιμετωπίσω τον μεγάλο σου αδερφό. Τον Έκτορα κάλεσα! Αυτόν θέλω πρώτα να ξεκάνω! Ο Πάρης έτσι κι αλλιώς είναι δική μου υπόθεση. Εγώ πρέπει να ξεπλύνω την προσβολή του. Απέναντι στο πρόσωπό μου και στο βασίλειο της Σπάρτης. Είμαι έτοιμος να πολεμήσω με όλους σας, Μενέλε. Δεν με τρομάζει που είμαι μόνος. Δεν είσαι μόνος, αδερφέ. Παραπάτησα για λίγο, αλλά τελικά ξαναβρήκα το βήμα μου. Και είμαι εδώ για να σε στηρίξω. Ας ξεκινήσει, λοιπόν, η μάχη! Σταματήστε! Δεν πρέπει να σκοτωθεί κανείς. Ούτε Έλληνας, ούτε Τρώας. Με σένα, Ελένη, θα εξηγηθούμε, αφού καθαρίσω τον αγαπητικό σου. Δεν είμαι η Ελένη. Όχι, Ελαΐς. Μην πεις το όνομά σου. Αν πεις το όνομά σου, θα πεθάνεις. Κάποιες φορές αξίζει να χαθεί ένας για να σωθούν πολλοί. Πείτε όχι στον πόλεμο! Ναι, στην ειρήνη! Όσο για μένα, είμαι η δούλα η Ελαΐς. Μα ναι, τώρα τη βλέπω καθαρά. Αυτή είναι η δούλα της γυναίκας μου. Και η γυναίκα μου είναι αυτή δίπλα. Ελένη, τι παιχνίδι παίζετε? Ξαναγίνατε εσείς πάλι η Ελένη, κυρά? Ούτε εγώ είμαι η Ελένη. Όχι, όχι, κυρά μου. Μην πεις και το δικό σου όνομα. Γιατί αυτό θα σημαίνει και το δικό σου χαμό. Τη γενναιότητα της Ελαΐδας θα ακολουθήσω και θα θυσιαστώ κι εγώ για να αποτρέψω τον πόλεμο. Κοιτάξτε με καλά! Είμαι η άσχημη Πευκίδα! Πού πήγε η Ελένη? Ποια είναι αυτή η ασχημομούρα? Αυτή είναι η ξαδέρφη της γυναίκας μου! Πευκίδα, τι κάνεις εσύ εδώ? Η Ελένη δεν σε πρόδωσε, Μενέλαε. Στου Φρία μου τα δώματα ήμουν εγώ και στην αγκαλιά του Πάρη. Όχι, ρε πούστη μου! Εσύ, τυφλωμένος απ' τις θεές, με νόμιδες, Πευκίδα. Ποτέ δεν σε πρόδωσε η πιστή σου γυναίκα, Μενέλα, ε. Ούτε που πλησίασε ποτέ τον Πάρη. Λέμε και καμιά μαλακία για να περνάει η ώρα. Οι θεές τα μαγειρέψανε όλα. Μαζέψτε τα, οι Έλληνες, και φύγετε! Θέλω τόσο πολύ να σφίξω στην αγκαλιά μου την Ελένη μου! Ας κάνουμε μια καινούργια αρχή! Θέλω τόσο πολύ να σφίξω στην αγκαλιά μου τη γυναίκα μου, την Ανδρομάχη! Εδώ είμαι! Θέλω τόσο πολύ! Εδώ είμαι! Όχι μπροστά στον κόσμο! Και ενώ η Ελένη κάνει μια καινούργια αρχή με το Μενέλαο, για κάποιες άλλες ήρθε το τέλος. Αξίζει ο λόγος που θα πεθάνουμε. Όχι, κορίτσια, δεν θα πεθάνετε. Σας λυπηθήκαν οι θεοί και πήραν την απόφαση να ζήσετε. Αλλά δεν θα μιλάτε, δεν θα γελάτε και ούτε βήμα δεν θα μπορείτε να κάνετε. Μόνο του Ζέφυρου το φύσημα θα γέρνετε λίγο. Θα γίνετε δέντρα. Η Πευκής θα γίνει Πεύκο. Και η Ελαΐς θα γίνει Ελιά. Η Ελίτσα που πάντα ήθελα να ήμουν.
Μεταμορφώστε και εμένα, θεές μου. Κάντε με θυμάρι. Να ζω στο πλάι των φιλενάδων μου. Ταπεινό θυμάρι. Που όμως η μυρωδιά του θα φτάνει στα πέρατα του κόσμου. Δηλαδή ο Τροϊκός πόλεμος απεφεύχθη χάρη στη θυσία αυτών των τριών γυναικών. Γιατί αυτές λειτουργήσαν πιο σοφά από τις θεές τελικά. Μα αυτό είναι και το δίδαγμα. Οι άνθρωποι μπορεί να μεγαλουργούν αρκεί να βρουν το Θεό μέσα τους. Αρκεί να βρίσκουμε το Θεό μέσα μας. Έλα γέ μου, έλα να το τραγουδήσουμε αυτό. Χιλιάδες αγγέλη με τα άσπρα κλωνάρια λησμόνιας μοιράζουν κι από το σώμα μου σαν άστρα παιδιά δικά σου ανάσες βγάζουν. Θεός ανήνε στις ζωνιές να καρδιά να συγχωρείς. Θεός αν είναι κι αν μ' αγαπάει κανείς. Θεός αν είναι κι αν μ' αγαπάει κανείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι είχα δίκιο. Οι άνθρωποι αυτοί εμφανίζονται σαν επαγγελματίες και με την καλή έννοια διατηρούν τη φρεσκάδα του ερασιτέχνη και το ζήλο του επαγγελματία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε εδώ.